Το Μάρι μου θυμίζει και τον Κυριακό τον Αδάμο, που τώρα φυσικά είναι στην ΕΘΑ, αλλά το ίδιο σημαίνει και τον Κυριακό και την Ομόνια. Σίγουρα κάποιοι προπονητές παραμένουν πιστοί στρατιώτες. Δηλαδή ο Άκης Κωνσταντίνου ποτέ δεν αρνήθηκε την αγάπη του για αυτή την ομάδα και σίγουρα σε κάποια άλλη στιγμή το πιο πιθανό είναι να το ξαναδούμε στον Απόλλωνα, είτε από τη θέση του προπονητή είτε από κάποιο άλλο ποστό. Μάλιστα. Λοιπόν, ενώ παρακολουθούμε την προθέρμανση των δύο ομάδων, μπορούμε να πούμε κάποια πράγματα άλλα εξίσου σημαντικά. Όπως για παράδειγμα το πρόγραμμα των ομάδων μας στην τρίτη αγωνιστική του Euro Challenge και τα τρία παιχνίδια τηλεοπτικά από τη Sita Vision. Στις 7:30 απόψε έχουμε άλλο ένα παιχνίδι με την Μισελέν Έθα στη Λευκοσία να υποδέχεται την τουρκική Καρσίγιακα. Και η Έθα είναι στις δύο ήττες όπως και ο Απόλλωνας, ενώ αύριο στις 7:30 ο Κεραυνός υποδέχεται την Άσεσοφτ Πλοέστη Ρουμανίας, Κεραυνός που είναι στο 1-1 και θεωρητικά είναι η μοναδική ομάδα από τις τρεις που έχει ελπίδες διάκρισης, αν όχι και πρόκρισης, μέσα από τον δεύτερο όμιλο του Euro Challenge. Πάμε να ακούσουμε λίγο τον Chris Fougas. Είναι γενικές οδηγίες γρήγορα. Έτσι. Ακριβώς, ήταν οι πρώτες οδηγίες ουσιαστικά του παιχνιδιού. Προσπάθεια να χτυπήσουμε από το low post. Μάλιστα, άρα πάει μέσα η μπάλα. Στον Jefferson και τον Brown. Και από εκεί και πέρα πρέπει να προσέξουν και τα φάουλ, καθώς οι επιλογές Μάριες στη θέση 5 είναι λιγοστές. Εγώ θα συμφωνήσω με τον προπονητή, με τον κύριο Γρίβα, ότι απόψε είναι θέμα αριθμού, όχι στο πώς θα κριθεί το παιχνίδι, στο πόσο θα διαρκέσει το ενδιαφέρον του παιχνιδιού, γιατί λέγαμε και με την Ανσή Γρηγόρη, μαζί ήμασταν, ότι ο Απόλλωνας τα πήγε περίφημα για 32-33 λεπτά και μετά φυσιολογικά ήρθε η κατάρρευση, γιατί δεν είχαμε να κάνουμε και καμιά τυχαία ομάδα. Με την αρχή μπορούμε να πούμε ότι ο Απόλλωνας στάθηκε πολύ καλύτερα από ό,τι περιμέναμε και εμείς ήδη μέσα στο παρκέ. Παρ' όλα αυτά το τέλος ήταν αναπόφευκτα μια βαριά ήττα. Λοιπόν, ξεκίνησε το παιχνίδι με τους Γάλλους να είναι στην πρώτη επίθεση. Το ελεύθερο σου τριών πόντων είναι εύστοχο από τον Dwight Bikes, 1.91, 23χρονος point guard, και ήταν μάλιστα και τρίποντο για το 0-3. Πρώτη επίθεση για τον Απόλλωνα με τον Νόελ Μπράουν, πολύ ωραία assist για το κάρφωμα του Μάρβιν Τζέφερσον. Εξαιρετική η πρώτη αυτή προσπάθεια που ξαναβλέπουμε για την ομάδα μας. 2-3. Είχε καλό ξεκίνημα με την Νανσί ο Απόλλωνας και κατάφερε να έχει προβάδισμα μέχρι και με 13 πόντους κάποια στιγμή όμως επίσης ήρθε και η κούραση. Εδώ έχουμε το πρώτο λάθος για τους γαλάζιους. Οι γαλάζιοι του Απόλλωνα που ξεκίνησαν το παιχνίδι με τον Ντόρσι, τον Ντέτρικ, τον Τζέφερσον, τον Νόελ και τον Μπράουν. 5 Αμερικανοί. Μπράουν μέσα. Κανάθηκε φάουλ. Οι Γάλλοι ξεκίνησαν με το τρίποντο του Bikes, αλλά από εκεί πέρα μετρούν δύο άστοχες προσπάθειες. Ο Απόλλωνας εδώ με το καλάθι και φάουλ του Μπράντον Μπράουν παίρνει το πρώτο προβάδισμα στο παιχνίδι. Κρίμα που δεν υπάρχει κόσμος, γιατί βεβαίως θα έρθει να δει την ομάδα του, αλλά και ο αντίπαλος προσφέρεται, είναι ένα μεγάλο όνομα του ευρωπαϊκού μπάσκετ που, επαναλαμβάνω, λίγο φυσιολογικά να έρχονται τα πράγματα στα περσινά γαλλικά play-off, θα έπαιζε αυτή τη στιγμή στην Ευρωλίγκα. Για όσους δεν άκουσαν προηγουμένως, ενώ εδώ έχουμε εντυπωσιακό κάρφωμα του Ακπομέτα, λίγο να πήγαιναν φυσιολογικά τα πράγματα πέρσι στη Γαλλία στα play-off, αυτή η ομάδα θα έπαιζε φέτος στην Ευρωλίγκα. Όμως
από την πρώτη θέση της κανονικής περίοδου με ρεκόρ, παρακαλώ, 27 νίκες, μόνο 3 ήττες. Βρέθηκε να αντιμετωπίζει την 8η Σολέ στα play-off και έχασε με 2-1 και κέρδισε το πρώτο παιχνίδι. Εντός έδρας, έχασε εκτός και έχασε το τρίτο και τελευταίο παιχνίδι εντός. Πολύ καλή συνεργασία των παιχτών του Chris Κουκάς, ο Μπράντον Μπράουν. Κάνει το σκορ 7-5 για τον Απόλλωνα. Η ομάδα μας ξεκινά καλά. Πολύ καλή κυκλοφορία για τους Γάλλους. Κακός χειρισμός όμως της μπάλας. Ήταν δυνατή η πάσα του Βάτη, Λουτοβίκ Βάτη. Κλέβουν, όχι, δεν κλέβουν οι Γάλλοι γιατί συγκράτησε ο Μπράουν. Θα βρει κατά το καλάθι τον Μάρβιν Τζέφερσον. Είναι το δεύτερο κάρφωμα με τους δύο παίχτες να συνεργάζονται. Τον Μπράουν να σερβίρει, τον Τζέφερσον να εκτελεί. 9-5. Εδώ δούλεψε η άμυνα, δούλεψε τον double team. Βεβαίως έγινε το φάουλ. Όμως είναι από αυτά τα φάουλ που πρέπει να γίνονται όταν δεν υπάρχει κάποια άλλη λύση. Νόελ Μποκολό, Ακπομετά, Βατί και Μπούιξ, οι 5 για τη γαλλική ομάδα. Στη γραμμή ο Λουτοβίκ Βατί, 9-6, πρώτος πόντος για τον Γάλλο Σέντερ. 2-6 είναι το ύψος του, 23 χρονών και αυτός. Είναι μια νεανική ομάδα, πρέπει να πούμε. Έχει δύο τριαντάριδες, τον Ακπομετά που είναι στο παρχέ και τον Τζούλιους Τζόνσον, τον 31χρονο Αμερικανό. Εδώ άλλο ένα καλάθι και φάουλ, τρίτη φορά που ο Τζέφερσον καρφώνει την μπάλα στο καλάθι των Γάλλων. Και καμιά φορά αυτά τα καλάθια, εκτός από 2 πόντους, 3 αν πετύχει για τη βολή, δίνουν και αυτοεπίθεση. Σε κοντά στο καλάθι που επιτίθεται γρήγορα ο Απόλλωνας, βλέπεις από πολύ κοντά τις φάσεις και είναι αρκετά καλή συνεργασία μέχρι τώρα των ψηλών. Νανσί. Και πρέπει να... Ο Απόλλωνας δεν αρκεί να παίζει καλά επιθετικά, μέχρι τώρα το κάνει τέλεια. Πρέπει να παίξει και άμυνα. Βεβαίως πάντα τηρουμένων των αναλογιών, να ξέρετε. Προηγουμένως, ας πούμε, το καλάθι του Μπούιξ ήταν σχεδόν ανενόχλητο, καλάθι και φάουλ. Ο Μπούιξ που έβαλε και τη βολή και μείωσε στους 2, 12-10. Προσωπική προσπάθεια, πάει ο Τζέφερσον για το follow κάρφωμα, δεν τα κατάφερε. Είναι επιβλητική η παρουσία του μέχρι τώρα, έχουν πρόβλημα οι Γάλλοι στον έλεγχο του. Θα ήταν εκπληκτικό να είχαμε και τέταρτο κάρφωμα. Εδώ κοιτάξτε, από την προσπάθεια του Ντόρση δεν μπαίνει μπάλα στο καλάθι, ούτε και στη συνέχεια την προσπάθεια του Τζέφερσον. 12-10, οι Γάλλοι προηγήθηκαν στο ξεκίνημα με 3-0. Εδώ δεν μπορούν να ισοφαρίσουν. Rebound από τον Ντόρσεϊ. Την προσπάθεια του Ακπομετά. Και βήματα. Ναι, έκανε βήματα τον Τέτρικ. Σωστή η υπόδειξη των διαιτητών. 6 και 11 για το τέλος της πρώτης περίοδου. Από κάποια στιγμή και μετά θα έχουμε ενημέρωση και για το τι κάνει η Μισελέν Έθα. Για την ώρα το πρώτο πρόβλημα παρουσιάζεται για τον Απόλλωνα με το δεύτερο προσωπικό φάουλ του Μάρβιν Τζέφερς. Ο καλύτερος παίχτης του Απόλλωνα αναγκάζεται να πάει στον πάγκο.
Ναι, Γρηγόρη. Είναι από τις λίγες φορές που δεν θα ήθελα να είχα δίκαιο. Ναι. Εντάξει, ο Τζέφερσον έχει κάνει 2 φάουλ. Τα 2 φάουλ είναι λόγος για να αντικατασταθεί ένας παίχτης. Θα περάσει στο παιχνίδι ο Ρόμπινσον. Κατασυρθήκη center. Ναι. Ελπίζουμε ότι δεν θα το εκμεταλλευτούν σε μεγάλο βαθμό οι Γάλλοι. Είναι ώρα να δουλέψουν και οι αλληλοκαλύψεις για τον Απόλλωνα από τη στιγμή που φεύγει ο Τζέφερσον, ο οποίος όμως δεν πρόσφερε μόνο αμυντικά. Πιο σημαντικό για την ώρα ήταν ότι πρόσφερε επιθετικά με τους 7 πόντους του. 7 ο Τζέφερσον, 5 ο Μπράουν, 2 παίχτες έχουν σκοράρει για τον Απόλλωνα. Τώρα για την Γκραβελίν είναι στη γραμμή ο Ντέιβιτ Νόελ. Για την Γκραβελίν έχουν σκοράρει 4 από τους 5, αυτούς τους 11 πόντους. 6 ο Μπούιξ από τους 11. Ο Νόελ ισοφαρίζει 12-12. Προσπίση από τον Μπράουν, έπρεπε να δώσει πάσα. Πήγε και κλείστηκε από μόνος του. Ο διασμός θα τελειώσει ωραία με τον Ντουάιτ Μπούιξ, που είναι ένας αθλητής, φαίνεται σε αυτά τα πρώτα 4,5 λεπτά, γιατί οδηγεί ουσιαστικά αυτός την Γκραβελίν. Έχει 8 πόντους με αρκετά καλές κινήσεις και πλήρες παιχνίδι μέχρι στιγμής. Έχει τρίποντο, έχει διεισδύσεις, έχει οργάνωση παιχνιδιού. Γκραβελίν σιγά σιγά θέλει να βάλει τον δικό της ρυθμό στο παιχνίδι. Θα εκμεταλλευτεί σίγουρα την απουσία του Ρόμπινσον και βλέπετε εδώ το πρόβλημα για τον Απόλλωνα. Τα 5 λάθη μέχρι στιγμής σε ένα παιχνίδι όπου γενικώς είμαστε ικανοποιημένοι από την παρουσία του, αλλά αυτά τα 5 λάθη χαλούν λίγο την εικόνα. Ναι, Γρηγόρη. Έχουν και τον πόνους των βολών από πολύ νωρίς. Σωστό. Έχουν συμπληρωθεί τώρα τα 5 ομαδικά φάουλ του Απόλλωνα. Μπαίνει και ο Κάπελαν τώρα. Ετοιμάζει και τον Κάπελαν ο κύριος Χουγκάς. Στο μεταξύ ο Μποκολό ήταν ο μόνος παίχτης που δεν είχε σκοράρει για την Γκραβελίν και το κάνει. Έχουμε λοιπόν το 12-16. Ο Κάπελαν παίρνει θέση του Τζέισον Ντέτρικ. 12-16 για την Γκραβελίν, που κέρδισε την πρώτη αγωνιστική εντός έδρας στην Μίνσκ με 33 πόντους διαφορά, 96-63, και κέρδισε την δεύτερη αγωνιστική. Νίκη πρωτιάς ήταν αυτή, νομίζω, μέσα στην έδρα της Ναμσί, την ομώνυμη ομάδα, με 90-96. Έκανε το 2-2. Αν κερδίσει απόψε κάνει το 3-3 και καταλαβαίνει κανείς πως πηγαίνει κατευθείαν για την πρωτιά στον όμιλο. Ο Ντάρελ Ντόρσεϊ βάλε προηγούμενο στο καλάθι, ακολούθησε λάθος για την γαλλική ομάδα. Ο Κούρτι, εδώ είναι η τελευταία φάση και τα βήματα τα οποία χρεώνεται ο Μπούιξ. Ο Κούρτι θα ξεκουράσει τον Μπούιξ, που φεύγει χωρίς να έχει κάνει κάποιο φάουλ. Θα κάνει rotation ο κύριος Μονσό. Νόελ επιθετικό rebound, αστοχή όμως. Υπάρχουν 2 Νόελ στο παιχνίδι. Υπάρχει ο Ντέιβιτ Νόελ, ο παίκτης της Γκραβελίν, και υπάρχει ο Ντέιβ Νόελ, ο παίκτης του Απόλλωνα. Εδώ ο Πατή, τρομερή προσπάθεια, καρφώνει την μπάλα σαν σε προπόνηση. Παίκτης του Απόλλωνα εδώ, κοιτάξτε, δεν έρχεται η βοήθεια. Ο Ρόμπινσον αφήνει τον Πατή, άργησε να έρθει η βοήθεια και βεβαίως διασφάλισε με αυτό το κάρφωμα πως θα έβαζε το καλάθι ο σέντερ της γαλλικής ομάδας. Αλλαγή νέα, αρχίζει να δείχνει το βάθος που έχει στον πάγκο του ο κύριος Μονσό. Βγάζει τον Ακπομεντά και βάζει στο παιχνίδι τον πανύψηλο Απτουλάιε Λουμ, 2-11. Μπράουν, αρχή φάουλ.
4 τα ομαδικά φάουλ για την Γκραβελίν εδώ ξανά. Το φάουλ είναι από τον Λουμ πριν τη δίσδυση. Ντόρτσι για τον Μπράουν. 5 δευτερόλεπτα. Θα πρέπει να μπει να τελειώσει ο ίδιος και αυτό κάνει, δεν τα καταφέρνει με ταμπλό. Rebound και θέλουν να τρέξουν οι Γάλλοι. Είναι ομάδα φύση γαλλική με πολύ καλή φυσική κατάσταση, με εξαιρετικούς αθλητές, γρήγορους παίκτες, γρήγορο μπάσκετ γενικότερα. Φάουλ του Ντόρσεϊ, 2 βολές. Είναι αυτό το πράγμα που μας επισήμανε και ο Γρηγόρης από προηγουμένως. Το μπόνους το οποίο πήγαν γρήγορα οι Γάλλοι. Ο Ντόρσεϊ θα φύγει και αυτός με δεύτερο φάουλ. 2 βασικότατοι παίχτες του Απόλλωνα έχουν ήδη 2 φάουλ ο καθένας. Ο Παντούρης, ο αρχηγός της ομάδας, ο Γρηγόρης Παντούρης στο παιχνίδι, την ώρα που ο Άλτο Κούρτι σκοράρει και αυτός για πρώτη φορά στο παιχνίδι και η δεύτερη του βολή. Είναι αλάνθαστοι από τη γραμμή οι Γάλλοι, οι οποίοι προηγούνται με 6, 14, 20. Ο Απόλλωνας δέχτηκε 2 ήττες μέχρι στιγμής. Κοιτάξτε εδώ τις βολές, είναι 9 στις 9 οι Γάλλοι, 2 στις 2 Απόλλωνας, 11 στις 11 συνολικά οι δύο ομάδες. Εδώ σχεδόν με τη λήξη του χρόνου, πολύ ωραία ο Παντούρης ανανεώνει μπαίνοντας φίνα μέσα στη ρακέτα και ανανεώνει αυτή την επίθεση για τον Απόλλωνα. Μπερδεύεται, κάνει βήματα. Double dribble από τον Νόελ του Απόλλωνα, τον Dave Νόελ. Είπαμε υπάρχει και ο David Νόελ για την Γκραβελίν. Ξανά η παράβαση. Λέγαμε λοιπόν για τον Απόλλωνα, 2 ήττες. Έχασε στην πρεμιέρα από την Νανσί με 65-81 σε παιχνίδι που παρακολουθήσατε απευθείας, όπως και όλα τα εντός των κυπριακών ομάδων. Βήματα εδώ από τον Βατή, ο οποίος προειδοποιείται ότι αν συνεχίσει θα δεχτεί τεχνική ποινή. Απόλλωνας που έχασε και στο δεύτερο παιχνίδι από τη Μίνσκ με 31 πόντους διαφορά. Νομίζω Γρηγόρη στην δεύτερη ήττα μας παραξένεψε λίγο η διαφορά της ήττας, στη 31 σε αυτή η πόντη. Η αλήθεια λέγεται, επειδή είχαμε μια πρώτη εντύπωση από τον Απόλλωνα κόντρα στην Νανσί, μια ομάδα η οποία πάλεψε μέχρι τέλος ο Απόλλωνας. Η αλήθεια είναι ότι μας ήρθε κάπως βαρύ το τελικό σκορ, ωστόσο μην ξεχνάμε και τη δυναμικότητα της Μίνσκ. Βεβαίως είναι μια αρκετά καλή ομάδα, το έδειξε άλλωστε και στην πρεμιέρα. Εδώ είχαμε το τρίποντο, πρώτο τρίποντο για τον Απόλλωνα από τον Κάπελαν, μείωσε στους 3, 17-20 και συνέχεια άλλο ένα φάουλ. Οι παίκτες του Απόλλωνα πρέπει να συνεχίσουν να πιέζουν όσο μπορούν στην άμυνα, αλλά αυτά τα εύκολα φάουλ που στέλνουν τους Γάλλους στη γραμμή από την οποία είναι αλάνθαστη με 9 στις 9 πρέπει όσο γίνεται να αποφεύγονται. Τρίποντα, 1 στα 3 για τον Απόλλωνα, 1 στα 2 για την Γκραβελίν, η οποία είναι 10 στις 10 ελεύθερες βολές. Με την τελευταία του Άλτο Κούρτι. Πάμε για ψηλό σκορ παντός, αν συνεχιστεί το παιχνίδι σε αυτόν τον ρυθμό. Πρώτη φορά που χάνουν βολή οι Γάλλοι, 10 στις 11. 2 λεπτά πριν το τέλος της πρώτης περίοδου. Εγώ θα βάλω και τα δύο παιχνίδια με τους πρωταθλητές Αυστρίας, γιατί είναι μια πρωταθλήτρια ομάδα, η Dux, στους οποίους κέρδισε 2 φορές ο Απόλλωνας, ο οποίος εδώ μειώνει στον πόντο με το δεύτερο συνεχόμενο τρίποντο του Diego Κάπελαν, 20-21. Μέσα η μπάλα, Βατή, για να δούμε, επιθετικό φάουλ. Δεν μετράει το καλάθι, εδώ ο Ντέτρικ έκανε όλη τη δουλειά στην άμυνα. Εδώ βλέπετε πως τον αποθεί με τον αγκώνα, είναι σωστότατο το σφύριγμα των διαιτητών. Ο Βατή που τώρα λέει στον προπονητή του, έχω κάνει 2 φάουλ και τον αντικαθιστά αμέσως με τον Καμαρά. Σαρά, Καμαρά και αυτό στα 23 του, Σέντερ, ύψους 2-6. Μια πάρα πολύ ψηλή ομάδα και νεανική. Ο Απόλλωνας μπορεί να πάρει προβάδισμα εδώ.
Κακή πάσα, όμως συγκρατούν οι παίχτες του. Ο Νόελ έχει την μπάλα. Μπράουν. Θα μπει, ωραία. Δεν μπορεί να καρφώσει, κρίμα. Κρίμα γιατί χάθηκε μια τρομερή προσπάθεια και στη συνέχεια ευτυχώς δεν σκοράρουν οι Γάλλοι. Ανανεώνει την επίθεση ο Καμαρά με το επιθετικό rebound. Ένα λεπτό τελευταίο της πρώτης περίοδου. Ναι, Γρηγόρη. Αγί πρέπει να χτύπησε στην τελευταία φάση. Αλεϊούπ και γάρφωμα από τον Λουμ. Εκεί που θα πήγαινε το σκορ 22-21 πήγε 20-23. Δεν πειράζει όμως γιατί ο Απόλλωνας αυτή τη στιγμή έχει πάρει αυτού επίθεση και με τα καρφώματα του Τζέφερσον, ειδικά με τα δύο τρίποντα του Κάπελαν. Έτσι καλά. Να προσέξει λίγο παραπάνω την άμυνά του και θα είναι για πολλή ώρα μέσα στο παιχνίδι. Ντέτρικ δεν τα καταφέρνει. Η μπάλα είναι για την Γραβελή. Ο Μπράουν όντως δείχνει το κεφάλι του ότι έχει χτυπήσει. Θα πάει εκεί να δεχτεί κάποιες περιποιήσεις. Θα μπει στο παιχνίδι ο Τζέφερσον. Ελπίζουμε να μην κάνει κάποιο φάουλ σε αυτά τα 25 δευτερόλεπτα. Και δεν είναι θέμα θα τον ματιάσουμε ή όχι. Είναι 25 δευτερόλεπτα και πρέπει να αποφύγει να κάνει τρίτο φάουλ σε αυτή την επίθεση των Γάλλων. Γιατί ένα τρίτο φάουλ θα είναι πολύ χειρότερο από 2 πόντους. Για να δούμε. Ο Εμπαγέ έκανε την ενέργεια και έχουμε φάουλ. Από ποιον είναι το φάουλ? Δεν είναι από τον Τζέφερσον ευτυχώς γιατί ήταν κοντά. Α, είναι χαμηλά το φάουλ. Ναι, είναι από τον Κάπελαν. Και το πρώτο. Είναι 2 βολές στα 4,18 δευτερόλεπτα. Θα έχει χρόνο να κάνει ό,τι προλάβει τέλος πάντων ο Απόλλωνας. Ο Σαρά Καμαρά σκοράρει και αυτός. Είναι εκπληκτικό το ότι έχουν παίξει 9 παίχτες για τη γαλλική ομάδα και έχουν σκοράρει 8. Παντούρης θα τρέξει το παρκέ. Δεν πρόλαβε να πετάξει την μπάλα. Έτσι αγιώς δεν μπήκε. 20-24 τελειώνει η πρώτη περίοδο στη Λεμεσό. Ο Απόλλωνας κάνει καλή εμφάνιση. Προσπαθεί. Θα πάμε σε ένα διάλειμμα. Θα επιστρέψουμε για την δεύτερη περίοδο. Ξανά μαζί φίλες και φίλοι συνδρομητές στην αίθουσα του Απόλλωνα. Pizza Express Απόλλων 20, Γραβελίν 24. Ξεκινάει η δεύτερη περίοδος στη Λεμεσό. Να πούμε ότι σε 5 λεπτά αρχίζει, σε περίπου 5 λεπτά αρχίζει και η προσπάθεια της Μισελέν Έθα απέναντι στην Καρσία Κατουρκίας. Παιχνίδι που μπορείτε να παρακολουθείτε ζωντανά από το Sita Vision Sports 1. Και πάμε στον Γρηγόρη γρήγορα, ενώ είδαμε και τον Νόελ να μειώνει σε 22-24 για τον Απόλλωνα. Γρηγόρη. Λοιπόν, καταρχάς θα πούμε ότι ο Μπράουν γλίτωσε τις γραφές. Ωραία. Σε πολύ λίγο αναμένεται να επιστρέψει. Τώρα τον περιποιούνται οι θύνοντες της ομάδας της Λεμεσού. Οι οδηγίες ήταν κυρίως να προστατεύσουν τον Τζέφερσον στην άμυνα, καθώς έχει 2 φάουλ, ενώ τώρα
Φαίνεται να έχει ένα πρόβλημα ο Νόελ. Ναι. Τον βλέπουμε στο παρκέ και οι συμπαίκτες του γύρω. Ο Ντόρσεϊ θα περάσει στην θέση του. Το πόδι του πρέπει να γύρισε το πόδι του, Μαριέ. Θα δούμε. Πάει στον πάγκο. Μακάρι να μην έχει κάτι σοβαρό. Ενώ και ο Μπράουν επέστρεψε κανονικά στον πάγκο τώρα. Λογικά σε λίγο θα επανέλθει. Ξέρεις, το τελευταίο που θέλει ο Απόλλωνας σήμερα να χάσει και άλλους παίχτες σε ένα παιχνίδι ειδικών συνθήκων. Ήδη παίζει ο Τζέφερσον με 2 φάουλ, αλλά και ο Ντόρσεϊ με 2 φάουλ. Σου 3 πόντων, ελεύθερο, κακό όμως. Ναι, παίχτης τώρα ο Λουμ για να κάνει τέτοιες προσπάθειες χωρίς να τον υποτιμούμε. Μελετώντας τον ξέρουμε ότι δεν το έχει αυτό το σουτ. Τέλος πάντων ο Κάπελαν που το έχει αυτό το σουτ αστόχησε. 22-24. Αυτό το τρίμηνο είναι επικίνδυνο, μάλιστα, γιατί ο Εμπαγέ δεν πρέπει να μείνει μόνος. Σκοράρει και αυτός. Είναι το δεύτερο τρίποντο το οποίο ξαναβλέπουμε για τη γαλλική ομάδα, η οποία έχει χρησιμοποιήσει 10 από τους 11 παίχτες που έχει φέρει μαζί του ο κύριος Μονσό και έχουν σκοράρει 9. Ντόρσεϊ στους 4 πόντους. 24-27, ο Απόλλωνας καταφέρνει και είναι κοντά. Τζέφερσον εδώ έπεσε πάνω του ο Καμαρά. Είναι προειδοποίηση. Δεν την έδωσε. Ναι, είναι προειδοποίηση γιατί προηγουμένως τον έπιασαν και πάλι έτσι να διαμαρτύρεται. Εδώ βλέπουμε τον Μπράουν. Ναι, είναι πιθανό να είχε δίκαιο. Γιατί στήθηκε, για να δούμε εδώ. Κοιτάξτε, στείνεται, πάει, πέφτει πάνω. Είναι επιθετικό φάουλ. Είχε δίκιο ο Τζέφερσον, πάλι καλά που δεν του δώσαν και τεχνική ποινή. Παντούρης 27-29 με τους πρώτους πόντους του Γρηγόρη του Παντούρη. Ναι, Γρηγόρη. Ο Παντούρης αφιέρωσε το καλάθι του στον νεαρό τον Ηλιάδη. Πολύ ωραίο. Έτσι οι Κύπροι επικοινωνούν μεταξύ τους. Απαντούν όμως με τον ίδιο τρόπο οι Γάλλοι. Με το τρίποντο του Τζούλιος Τζόνσον. Και τώρα έχουν σκοράρει όλοι για τη γαλλική ομάδα. 11 στους 11. 27-32. Μπράουν, δύσκολη προσπάθεια. Δεν τα κατάφερε. Λάθος εδώ από τον Κούρτη. Παίζει με την δεύτερη του πεντάδα αυτή τη στιγμή ο κύριος Μονσό. Ο Τζόνσον έχει πετύχει τους τελευταίους 5 πόντους των Γάλλων. 27-32. Κάπελαν μέσα για τον Μπράουν. Μπράουν μόνος, καλάθι και φάουλ. Είναι παίχτης που επιμένει, είναι παίχτης που δεν φοβάται να τα βάλει με θηρία όπως έχει η γαλλική ομάδα. Εδώ θα νικήσει κατά κράτος τον Λουμ, που δεν μας δείχνει ιδιαίτερα πράγματα για την ώρα και μακάρι να τον κρατήσει πολλή ώρα στο παρκείο ο κύριος Μονσό. Όχι, δεν θα τον κρατήσει άλλο, θα τον βγάλει βλέποντας και αυτό τις αδυναμίες του επιθετικά και αμυντικά. Μπράντον Μπράουν με αυτό το καλάθι ξεκολλά από τους 5 πόντους της πρώτης περίοδου, πάει στους 7 και είναι και στη γραμμή για να μειώσει στους 2. Και το κάνει. 30-32. Νανσί, συγγνώμη, Γκραβελίν 2-0. Νανσί 1-1. Μίνσκ 1-1. Απόλλων 0-2 στις πρώτες 2 αγωνιστικές. Τρίποντο εύστοχο από τον Τζόνσον, ο οποίος έρχεται από τον πάγκο και δείχνει από την αρχή πόσο δεινός σκόρερ είναι. Πολύ ωραία προσπάθεια, ιδίως και από τον Κούρτη που
Πιστώνεται την assist. Ντέτρικ δεν τα καταφέρνει. Κούρτι. Βλέπει πολύ παρκή αυτός ο παίχτης. Ο Τζόνσον αυτή τη φορά είναι άστοχος. Δεν μας παραξένεψε που και αυτή τη φορά εκτέλεσε ο ίδιος, γιατί έχει τον ρυθμό. Μπράουν και αυτός έχει ρυθμό. Είναι πρώτο σκόρερ και του Απόλλωνα και του παιχνιδιού με 10 πόντους, ενώ είδαμε στον πάγκο τον Ρόμπινσον να ετοιμάζεται. Μέσα η μπάλα για τον Ακπομετά. Εδώ τώρα ο Καμαρά έβαλε ένα καλάθι που δεν έπρεπε να το βάλει, γιατί ο Παντούρης και ο Μπράουν εκεί στο double team δεν συνοηθήκαν καλά και του έδωσαν το διάδρομο. Εκεί που ήταν κλεισμένος άνοιξαν και βρήκε τον τρόπο να σκοράρει. Ο Σαρά Καμαρά που έφτασε με αυτό το καλάθι τους 3 πόντους, ήταν το πρώτο καλάθι εντός παιδιάς. Έχουν πολύ φωνία οι Γάλλοι. Χάνει τη βολή. Έχουν 2 παίχτες στους 8 πόντους. Από εκεί πέρα έχει 4 ο Βατή και οι υπόλοιποι 3 και 2 πόντους. Και έχουν σκοράρει όλοι. Μπράουν προσπαθεί να βγει από τα σκριν ο Ντόρσεϊ. Ο Κάπελαν θα πάρει φάουλ. Είναι το δεύτερο ομαδικό για την Γκραβελίν. 2 ομαδικά έχει και ο Απόλλωνας στη δεύτερη περίοδο. Ντόρσεϊ κάτω από το καλάθι. Δεν εκτέλεσε γιατί γρήγορα έτρεξαν και τον κάλυψαν. Προσωπική δύσκολη όμως προσπάθεια από τον Τέτρικ. Εύκολο φάουλ σφυρίζει εδώ ο διαιτητής στον Μπράουν. Εκτός αν δόθηκε από προηγουμένως, ναι. Το φάουλ ήταν στον Κάπελαν, όπως το ξαναείδαμε και ήταν σωστό. Ναι, Γρηγόρη. Ενώ πίνακα ο Απόλλωνας έχει σοβαρό πρόβλημα με φάουλ, έχει 4 παίχτες με 2 φάουλ. Ναι. Οι 2 από την πρώτη περίοδο, ο Μπράουν και ο Ντόρσεϊ. Από εκεί πέρα είναι και ο Κάπελαν, είναι και ο Νόελ στα 2 φάουλ. Για τους Γάλλους από 2 φάουλ έχουν 3 παίχτες. Είναι ο Κούρτι, είναι ο Λουμ και ο Βατή. Από τους 3 μόνο ένας είναι πενταδάτος, ξεκίνησε διαβασικός. Αν και αυτή η ομάδα, όπως μας έχει δείξει μέχρι τώρα, είναι ομάδα όλων. Δεν έχει τον παίχτη που κάνει την περισσότερη δουλειά. Ο Ρόμπινσον σκόραρε για τον Απόλλωνα, πέτυχε τους πρώτους του πόντους, 36-37, ελεύθερα τρίποντα όμως, και ειδικά από παίχτες όπως είναι ο Μπιούιξ. Είναι μαχαίρι για τον Απόλλωνα. Και έχουμε το πρώτο time out στο παιχνίδι από τον Chris Hugas. Θα πάει κοντά ο Γρηγόρης και η κάμερα και θα έχουμε τις οδηγίες από πρώτο χέρι. Θα βάλουμε κοντά το μικρόφωνο για να ακούσουμε τον κύριο Hugas τι έχει να πει. It's a special game now, 5 and 4 like horn special. Diego, you are here. You are here. You go from 5, okay? Probably the hedge out. Anyway, you are here. You don't dive. You are here. And Brandon, you are here. One body distance. You got it? One body distance. Through, squeeze, shoot. Okay? If they switch, put the ball inside. Let's go, guys. Let's go. Λοιπόν, ακούσαμε τον Chris Hugas. Εγώ θα πω γενικά, Γρηγόρη, πριν μας μεταφράσεις βασικά ακριβώς τι είπε, ότι υπάρχει αυτοεπίθεση στον πάγκο του Απόλλωνα. Ναι, ουσιαστικά οι οδηγίες, αν και εγώ πρόσωπα περίμενα να πει κάποια παράπονα για τα ελεύθερα τρίποντα, εν τούτης το time out ήταν περισσότερο για τον τρόπο που θα επιτεθεί η ομάδα του Απόλλωνα.
να βγουν τα screen ουσιαστικά και αν βρεθεί ελεύθερο σούτα από έξω η Δάκιος η μπάλα να πάει στον Μπράουν, ο οποίος όμως θα μειώσει τις ατομικές του ενέργειες περισσότερο, θα πάρει δηλαδή στατικά σούτ, ενώ είναι αυτό που λέγαμε, βγήκε το screen, βγήκε έξω ο Κάπελαν και εκτέλεσε. Μάλιστα, γιατί έδωσε συγκεκριμένες οδηγίες στον Κάπελαν στο τέλος του time out και ο Κάπελαν έχει βάλει ήδη 3 τρίποντα και είναι στους 9 πόντους ερχόμενος από τον πάγκο, 37-40. Ο Απόλλωνας έχει βάλει 37 πόντους σε 16 λεπτά στην Γκραβελίν, η οποία δέχτηκε συνολικά 63 πόντους από τη Μίνσκ και 68 από την Νανσί. Και έχει ήδη δεχτεί 37 από τον Απόλλωνα, όχι στο ημίχρονο, στο 16. Ντόρσι. Μπράουν συγκρατεί. Είναι πολύ θετικό για τον Απόλλωνα ότι έμειναν και στα 2 φάουλ οι παίχτες του. Και να και ισοφάρις από τον Τέτρικ και για πρώτη φορά έτσι ακούμε και λίγο τον λιγοστό κόσμο που έχει έρθει απόψε. Πρώτη πόντη και για τον Τζέισον Τέτρικ. Ο Απόλλωνας έχει πάει στα 5 τρίποντα όσα έχει και η Γκραβελίν. Τζόνσον καλή προσποίηση, ελεύθερο σούτ, άστοχο rebound από τον Ρόπινσον. Οι παίκτες του Απόλλωνα με την εμφάνισή τους και με τους πόντους που βάζουν δεν αφήνουν να φανεί και το κενό του Τζέφερσον. Εδώ τα rebound είναι καλύτερα για τον Απόλλωνα, 14-10. Και μπράβο στον Απόλλωνα γιατί κάνει ένα γρήγορο 8-0 και αξιοποιεί τέλεια το time out του προπονητή του. Τέλεια, βγήκαν στο 100% οι οδηγίες του. Ντάριλ Ντόρσι φτάνει τους 6 πόντους και είδατε και εσείς πόσο ωραία πηγαίνουν τα πράγματα έχοντας παρακολουθήσει και εμείς και εσείς το time out τις οδηγίες του Chris Fougas. Πάμε να τους ακούσουμε. Because I got a drop. There's a man coming to pick me. Listen, I know. Next defense, because they plan something for men. 52. Okay. Men press to show. Stay on the ball, and we go 2 on zone. But remember the positions. Next offense is the same thing. Hey, Jago, you get the ball. Don't shoot. Don't shoot. Go to the side. You are here and stagger for you. You got it. Come on, guys. 3 minutes. Μάλιστα. Θα το πω εγώ Γρηγόρη, επειδή ουσιαστικά μίλησε για την επόμενη επίθεση του Απόλλωνα, δεν έχει να πει κάτι πολύ γενικό. Θέλει από τον Κάπελα να προσποιηθεί ότι θα σουτάρει αλλά να εκτελέσει τον Τέτρικ. Sí. Ακριβώς αυτές ήταν οι οδηγίες, να προσποιηθεί ο Κάπελαν και ο Τέτρικ να βρίσκεται στη γωνιά ελεύθερος, αν μπορέσει να ελευθερωθεί για να εκτελέσει. Η αλήθεια Μάρια είναι ότι είναι πολύ εύστοχος σήμερα ο Απόλλωνας εν αντιθέσει με τα προηγούμενα παιχνίδια, με το παιχνίδι με την Νανσί, και ας ελπίσουμε ότι αυτός ο γρήγορος ρυθμός που έχει αναπτύξει το παιχνίδι δεν θα κοστίσει σε κούραση. Και όλα αυτά έχοντας και μια πολύ σημαντική απουσία σήμερα ο Απόλλωνας, και είναι για να διερωτάσει πραγματικά δηλαδή γιατί αυτή η ομάδα δεν μπορεί να έχει ανάλογες αποδόσεις και στο πρωτάθλημα, όπου για την ώρα είναι μόλις στο 1-3, έχοντας κερδίσει μόνο την ΑΕΛ και αυτό το παιχνίδι στον πόντο στην τέταρτη αγωνιστική και έχοντας χάσει εντός έδρας από την Ομόνια και στη συνέχεια εκτός από την ΑΕΚ και εντός από τον Κεραυνό, έστω και στην παράταση. Τρίποντο άστοχο για τους Γάλλους από τον Τζούλιους Τζόνσον, ο οποίος παίρνει πολλά σουτ, έχει βάλει 8 πόντους, έχει χάσει τα 2 τελευταία σουτ. 42-40 και φάουλ που θα στείλει τον Απόλλωνα στη γραμμή. Ο Ρόμπινσον θα πάει στη γραμμή, προηγουμένως πέρασε ξανά ο Τζέφερσον για τον Απόλλωνα στο παιχνίδι και όλα πηγαίνουν πάρα πολύ καλά. Τώρα είναι ο τέταρτο, συγγνώμη, η αλήθεια ότι ο πίνακας έγραφε 4 από πριν και γι' αυτό μπερδευτικά. Προφανώς η γραμματεία έχει βάλει ένα περισσότερο και τώρα πήγε η ομάδα του Απόλλωνα στα 4, τέλος πάντων. Εδώ πάει να γίνει το λάθος και γίνεται. Συγκράτησαν οι Γάλλοι, 2 και 22.
Με ταμπλό, ο Μποκολό διένυσε όλο το παρκέ και τελείωσε τη φάση για την ισοφάρη. 42-42. Αν έκανε και λιγότερα λάθη ο Απόλλωνας, δεν μπορούμε όμως να τα θέλουμε και όλα. Ντόρσεϊ ελευθερώθηκε, έκανε το τρίποντο αστοχή. Προσοχή εκεί, ο Τζέφερσον δεν χρειάζεται να κάνει τέτοιο φάουλ. Μποκολό, συγγνώμη ο Μπουικ. Προσπίση δεν πιάνει. Δεν έπαιζε στην παγίδα ο Ρόμπινσον. Τώρα είναι ο Μποκολό που βάζει δεύτερο συνεχόμενο καλάθι, σχεδόν με τον ίδιο τρόπο. Με διείσδυση. Ο πιο κοντός παίχτης αυτή τη στιγμή στο παρκέ. Συγγνώμη για τη γαλλική ομάδα, γιατί πιο κοντός στο παρκέ είναι ο Ντόρση. 42-44. Ξαναπήραν προβάδισμα. Οι φιλοξενούμενοι, Κάπελαν θα πάρει φάουλ. Νομίζω ήταν κακή η επιλογή του να πάει μόνος. Όμως στο τέλος παίρνει όντως ό,τι καλύτερο Γρηγόρη την δυνατότητα να βάλει τους δύο πόντους με δόσεις από τη γραμμή. Εδώ ξανά η προσπάθεια του Κάπελαν, βλέπετε υποπίεση, ενώ υπάρχει χρόνος ακόμα για την επίθεση. Να κάνουμε μια ενημέρωση. Στο 36 έχουμε εδώ ένα μήνυμα από τον συνάδελφο Μάριο Πολυδόρη και τον ευχαριστώ όπως πάντα. 67-65 Μίνσκ Νανσί στο άλλο παιχνίδι του ομίλου. Πολύ σημαντικό, γιατί η ομάδα που θα κερδίσει θα πάει στο 2-1. Θα περιμένουμε το τελικό αποτέλεσμα, όπως θα σας ενημερώνουμε και για την προσπάθεια της Μισελέν Έθα. Το παιχνίδι της οποίας ξεκίνησε μάλλον πριν από 10 λεπτά και μπορείτε όσοι θέλετε να το παρακολουθήσετε ζωντανά από Sita Vision Sports 1. Η Έθα απέναντι στην Καρσίακα. «44-44» από τις βολές του Κάπελαν. Καλή κυκλοφορία. Ο Ακπομετά με τη λήξη δυστυχώς του χρόνου βάζει το τρίποντο. Θα πάρει το time out που δικαιούται ο Κρίς Κουγκάς για να οργανώσει τις τελευταίες επιθέσεις του Απόλλωνα. Σιρίλ Ακπομετά με το τρίποντο που έβαλε έφτασε στους 5 πόντους. Τα τρίποντα των Γάλλων είναι 6. 5 τα τρίποντα για τον Απόλλωνα. Θα μας μεταφέρει ο Γρηγόρης τις οδηγίες του Κρίς Κουγκάς, ενώ βλέπουμε εμείς κάποια από τα καλύτερα στιγμιότυπα και ένα πλάνο δίπλα του προπονητή του Κρίς Μονσό, Κριστιαν Μονσό. Πρώτο σκόρ του παιχνιδιού είναι για την Γραβελίν ο Ντουάιτ Μπουίξ με 11 πόντους, όσους έχει και ο Ντιέκο Κάπελαν για τον Απόλλωνα με 3 στα 4 τρίποντα και 2 ελεύθερες βολές. Αυτά τα καρφώματα που βλέπετε είναι το ξεκίνημα του παιχνιδιού, του εκπληκτικό ξεκίνημα που έκανε ο Τζέφερσον για τον Απόλλωνα με 3 καρφώματα. 44-47. Γρηγόρη, τελευταίες επιθέσεις του Απόλλωνα. Λοιπόν, οι τελευταίες οδηγίες από πλευράς Απόλλωνα είναι και πάλι να βγάλουν αυτή την επίθεση ο Ντόρσε με τον Κάπελαν, με τον δεύτερο να είναι αυτός ο οποίος θα επιχειρήσει εάν τον βοηθήσουν και τα screen το shoot. Εδώ είδαμε ότι ο Κάπελαν ήταν ελεύθερος, ο Μπράουν ωστόσο πήγε προς τα μέσα, ευστόχησε. Ξέρεις, καμιά φορά ο προμονητής θα πει ναι να πάει μπάλα στον Κάπελαν, αλλά αν βρεις όντως το διάδρομο και μπορείς να εκτελέσεις θα το κάνεις. Λοιπόν, 46-47. Να δούμε αν βγει αυτή η άμυνα. Μπράβο στον Μπράουν που κυνηγά, κλέβει και εύκολα. 48-47 για το προβάδισμα του Απόλλωνα. Και ο Μπράουν με συνοπτικές διαδικασίες φτάνει τους 14 πόντους και εκνευρίζει αφάνταστα τον Κριστιαν Μονσό εδώ μπροστά μας. Τελευταία επίθεση του πρώτου ημιχρόνου. Ό,τι και αν γίνει είμαστε πολύ ικανοποιημένοι από τον Απόλλωνα. Μπούιξ άργησε και πετάει απλά την μπάλα από την καλή άμυνα του Ντόρση. Ο Απόλλωνας κλείνει το πρώτο ημίχρονο στο 48-47. Αν μπορούμε, Γρηγόρη, να πάρουμε μια γρήγορη κουβέντα για αυτό το πρώτο ημίχρονο πριν φύγουμε. Να δω βάλει άλλο κύριος Γρήβας και μπορεί να μιλήσει, γιατί οι άλλοι
έχουν ήδη ξεκινήσει για τα αποδυτήρια. Μάλιστα, εδώ εμείς βλέπουμε την τελευταία προσπάθεια του Μπράντον Μπράουν. Μία κουβέντα έτσι για το πρώτο ημίχρονο. Ο κύριος Γρίβας έτσι αλλιώς μπορεί να μας μιλήσει. Μέχρι να ετοιμαστείτε, Γρηγόρη, μπορούμε να δούμε τα στατιστικά για να έχεις και εσύ τον χρόνο σου. Έχουμε λοιπόν στις βολές 100% για τον Απόλλωνα, 5 στις 5, 11 στις 14 για την Κραβελή που ξεκίνησε με 10 στις 11, με 10 στις 10, συγγνώμη. Στα δίποντα βλέπουμε να υπάρχει έτσι μια ισορροπία. Ο Απόλλωνας, και αυτό είναι εκπληκτικό απέναντι σε αυτήν την ομάδα, έχει πάρει 11 σουτ παραπάνω. 26 σουτ έναντι 15 για την Κραβελή. Στα τρίποντα είναι περίπου στα ίδια επίπεδα δύο ομάδες, 56 με 60%. Ο Απόλλωνας είναι καλύτερος στα rebound. Και από εκεί και πέρα βλέπετε ότι έχει γίνει πολύ καλύτερη διαχείριση του παιχνιδιού σε ό,τι αφορά και στα λάθη. Ήταν 5-1 ο Απόλλωνας κάποια στιγμή. Κλείνει το ημίχρονο στο 8-7. Πάρα πολύ σπουδαία εμφάνιση για τον Απόλλωνα και θα ακούσουμε και την άποψη του Δημήτρη Γρίβα. Σας ακούμε. Λοιπόν, έχω κοντά μου και πάλι τον κύριο Γρίβα. Κύριε Γρίβα, ένα πρώτο ημίχρονο που βρίσκεται τον Απόλλωνα μπροστά στο σκορ με ένα πόντο διαφορά. Εξαιρετική εμφάνιση, κυρίως επιθετικά. Νομίζω ότι υπάρχει η ψυχολογία που λέγαμε, η αλλαγή στην ψυχολογία. Μια ιδιαίτερα καλή προσπάθεια που καταβάλλεται από όλους τους καλαθοσφαιριστές. Ελπίζω να μπορέσουμε να συνεχίσουμε σε αυτόν τον ρυθμό και για το δεύτερο ημίχρονο. Αυτό που παίρνουμε μέχρι στιγμής είναι η θετική προσπάθεια από όλους τους καλαθοσφαιριστές. Ευχαριστώ πολύ. Αυτά, Μάριε, τον αποθυμίσατε γρήγορα, καθώς πρέπει να πάει και αυτός μέσα, καθώς σήμερα εκτελεί και χρέη βοηθού προπονητή. Ναι. Λοιπόν, κρατώ την λέξη προσπάθεια, φίλες και φίλοι, του κύριου Γρίβα, και ελπίζουμε και εμείς να συνεχιστεί έτσι και στο δεύτερο ημίχρονο. Θα πάμε σε διάλειμμα και θα επιστρέψουμε για ένα δεύτερο ημίχρονο που, όπως είναι τα πράγματα, αναμένεται με πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Σε περίπου 5 λεπτά. Σταύρο μου, γιατί το θέλουμε έτσι γλύωρα πίσω? Ας σου πω, αν το ξέρα ήταν να φυλάξω το ρεπορτάζ για μετά, γιατί να πούμε 7 λεπτά πιο γλύωρα. Εντάξει. Μπορεί να πούμε στατιστικά, μπορεί να πούμε πράγματα, αλλά να μην γίνουμε κουραστικοί, να το πούμε έτσι ένα διάλειμμα. Ναι, πάει πάρα πολλά καλά. Εντάξει, βοηθάμε το παιχνίδι, ωραίο παιχνίδι. Εγώ το περίμενα, είπα στο τηλέφωνο, πολλά καλή ομάδα, αλλά φαίνεται υποτιμήσαμε.
Φίλε, όποτε μου το δόκεις, πήγαινε με το πλάνο το δικό σου, μην πάει με το δικό μου. Πήγαινε με το δικό σου. Πιο λίγα από 5, μια χαρά. Μια χαρά είναι, 4,5, μια χαρά είναι. Φίλε, στο τέλος του μάτς τώρα και στο μάτς μάθε με κάποιον τρόπο ποιος είναι να πάει διάσκεψη. Αφού έμπεσε να πάει διάσκεψη ο Τζέφερ κάποια εισβίωση που τον Παντούρη μόλις τελειώσει το μάτς τσάμε για να δώσουμε λίγο χρόνο έτσι αγιώς τη διάσκεψη. Ναι ρε φίλε, εξήγα του ανθρώπου τώρα ότι για να μην κάνουμε η δήλωση. Καλησπέρα και πάλι φίλες και φίλοι συνδρομητές από την αίθουσα του Απόλλωνα στη Λεμεσό, εδώ όπου η κυπριακή ομάδα, ο Pizza Express Απόλλων, κάνει μια τεράστια προσπάθεια. Και το λέμε και το τονίζουμε, και αν υπάρχουν φίλοι του Απόλλωνα που βλέπουν το παιχνίδι από την τηλεόραση και μένουν εδώ γύρω, καλά θα κάνουν να έρθουν να βοηθήσουν την ομάδα τους στο δεύτερο ημίχρονο να πάρει μια νίκη που θα μείνει στην ιστορία απέναντι στην ομάδα που πέρσι τερμάτισε πρώτη στο γαλλικό πρωτάθλημα με 27 νίκες και 3 ήττες. Θα το ξαναπώ, όσοι φίλοι του Απόλλωνα είναι εδώ γύρω, ας κάνουν μία βόλτα μέχρι το κλειστό για να δουν την ομάδα τους και να την βοηθήσουν να τελειώσει αυτό που άρχισε στο πρώτο ημίχρονο και προηγείται αυτής της ομάδας, της πανίσχυρης Γκραβελίν, με 48-47. Μία ομάδα για μένα επίπεδου Ευρωλίγκα. Και κρίμα που απόψε στις εξέδρες είναι μόλις, δεν ξέρω, 100 άτομα, να πω έτσι πολύ επικός, 90-100 άτομα, και θα έπρεπε με την απόδοση απόψε του Απόλλωνα να είναι τουλάχιστον μερικές εκατοντάδες. 48-47 τελείωσε το πρώτο ημίχρονο, με τους παίχτες να προθερμαίνονται. Εμείς βλέπουμε κάποιες από τις καλύτερες φάσεις
των πρώτων 2-10 λεπτών. Έχουμε κάποιο νεότερο Γρηγόρη με την κατάσταση του Νόελ για τον Απόλλωνα, γιατί τον είδαμε να φεύγει τραυματίας 3-4 λεπτά πριν το τέλος. Ευτυχώς, Μάριε, τόσο ο Νόελ όσο και ο Μπράουν τα προβλήματα που αντιμετώπισαν δεν είναι σοβαρά. Ο Νόελ δοκίμασε το πόδι του στα αποδυτήρια, ενώ τον βλέπουμε και τώρα, ο οποίος ακόμη δοκιμάζει το πόδι του. Είναι καλά και θα συνεχίσει κανονικά το παιχνίδι. Όσο και ο Μπράουν, το οποίο το χτύπημα στο μέτωπο δεν είναι απλά ένα γδάρσιμο όπως φάνηκε στην αρχή. Παρ' όλα αυτά, συνεχίζει κανονικά. Είδαμε κάποια πλάνα με τον Μπράουν να δείχνει, τουλάχιστον με τον τρόπο που τελειώνει τις φάσεις, ότι είναι ένας από τους παίκτες που το πιστεύουν περισσότερο από όλους. Για να δούμε όμως, γιατί μπορεί τα πράγματα να αλλάξουν άρδιν αν αποφασίσει και η Γκραβελίν να σφίξει την άμυνά της. Δεν είναι ομάδα σίγουρα που δέχεται 48 πόντους το ημίχρονο. Θυμίζουμε ότι αυτή η ομάδα δέχτηκε συνολικά 63 πόντους από τη Μίνσκ και 68 από την Νανσί, που είδαμε στην πρώτη αγωνιστική πόσο εύκολα και πόσο επιβλητικά όχι κέρδισε τον Απόλλωνα, καθάρισε στο τέλος το παιχνίδι, δείχνοντας πόσο δυνατή ομάδα είναι. Η Γκραβελίν, η οποία στο φετινό πρωτάθλημα είναι στο 4-3, σίγουρα αποδυναμωμένη, δεν της βγήκε ο τρόπος με τον οποίο τελείωσε η περσινή εκπληκτική χρονιά. Κατέληξε να παίξει στο Euro Challenge με αποτέλεσμα μειωμένο budget. Το περσινό 27-3 έχει ήδη πάει περίπατο. Σε 7 αγωνιστικές δέχτηκε ήδη αυτές τις 3 ήττες. Υπάρχει όμως πολλής δρόμος ακόμα στη Γαλλία. Ξεκίνησε το δεύτερο ημίχρονο και ξεκινά με αστοχία από πλευράς των Γάλλων. Διαμαρτύρεται ο Βατί, ζητάει φάουλ. Μπράουν μέσα, Τζέφερσον, δεν θα βάλει την μπάλα στο καλάθι, επιμένει η μπάλα. Για να δούμε, μένει, μπράβο στον Τζέφερσον, μένει στο παρκέ, την κράτησε και φτάνει τους 9 πόντους, 50-47, κοιτάξτε εδώ πως τη μαζεύει λίγο πριν τη γραμμή και με γρήγορη κίνηση τη βάζει στο καλάθι. Βατί με ταμπλό αυτή τη φορά, είναι εύστοχος στους 6 πόντους για το 50-49. Έχουμε κάποια νεότερα από άλλα παιχνίδια που μας ενδιαφέρουν. Καταρχήν Μίνσκ Νανσί 78-71. Η Μίνσκ πάει στο 2-1. Είναι μια νίκη, Γρηγόρη, που κάνει ακόμα δυσκολότερα τα πράγματα, έτσι. Εμείς θέλαμε την Νανσί να κέρδιζε. Από τη στιγμή που χάνει, είναι ομάδα που είδαμε την ισχύ της και θα συνεχίσει να παλεύει για την δεύτερη θέση. Ας πω, Μάριε, έτσι αλλιώς το έργο του Απόλλωνα ήταν από την αρχή πάρα πολύ δύσκολο. Ναι. Νομίζω ότι αν ο Απόλλωνας καταφέρει απόψε να κάνει ένα μικρό θαύμα, αυτό από μόνο του θα είναι μεγάλη επιτυχία για τη συνέχεια. Είναι αλήθεια ότι, ξέρεις, αρχίζουμε κάποια στιγμή να σκεφτόμαστε την πιθανότητα της νίκης για τον Απόλλωνα και λες μετά, αν κερδίσει ο Απόλλωνας στην Γκραβελίν, την ισχυρή ομάδα του ομίλου, μετά δεν δικαιούται να έχει ελπίδες. Φυσικά και δικαιούται. Από την άλλη όμως, όπως λες και εσύ, είναι ένας τόσο δύσκολος όμιλος που αυτή τη στιγμή η Νανσί, που είδαμε πόσο δυνατή ομάδα είναι στο 1-2. Ο Μποκολό έβαλε το καλάθι, έδωσε ξανά προβάδισμα στους Γάλλους και έχουμε φάουλ του Μποκολό, ο οποίος το παραδέχεται. Στον Κάμπελα είναι το φάουλ. Το είδαμε ξανά. Μαρκάρε από πολύ κοντά ο Μποκολό και έγινε η επαφή. Στον όμιλο του Κεραυνού ένα άλλο αποτέλεσμα κατά η Ακρίγια 50-79. Στο 29, αυτή όμως η 29 πόντι διαφοράς θεωρούμε ότι είναι αρκετή για να κερδίσει το παιχνίδι η ρωσική ομάδα. Αυτό, Γρηγόρη, είναι πολύ καλό αποτέλεσμα για τον Κεραυνό, ειδικά αν αύριο κερδίσει την Άσεσοφτ. Ένας Κεραυνός ο οποίος έδειξε ότι μπορεί να πρωταγωνιστήσει, καθώς και στην μία ήττα που δέχτηκε εκτός έδρας
έχασε στο παρακάτι και κέρδισε και μέσα στον Κεραυνό, μέσα στο Στρόπολο, χωρίς τον Γιώργο τον Διαμαντόπουλο στην θέση του. Νομίζω ο Κεραυνός, Μάριε, μπορεί να μας εκπλήξει ευχάριστα. Ο Κεραυνός που έχασε όντως από την Κρίγια, την πιο δυνατή ομάδα του ομίλου, πάρα πολύ δύσκολα. Εδώ ο Ντόρση δίνει ξανά πρόβλημα στον Απόλλωνα, 52-51, και κέρδισε ο Κεραυνός στην Κατάγια, έχοντας Γρηγόρη, έξω να είδε στο παιχνίδι από κοντά, έναν εκπληκτικό Ανδρέα Πιλαβά. Δεν το είδα, Μάρι, αλλά ήταν το καλύτερο παιχνίδι του Ανδρέα Πιλαβά. Τη φάνελα του Κεραυνού. Ναι. Ενώ, Μάρι, να πούμε ότι ο Ντόρσεϊ, νομίζω σήμερα, χωρίς να τον ματιάζω, είναι ίσως το πιο όριμο παιχνίδι του με την φάνελα του Απόλλωνα. Κοίταξε, έχει έρθει νέος προπονητής, σίγουρα θα του έχει μιλήσει. Αν κάποια πράγματα που έκανε δεν του αρέσουν, μας είπε και ο κύριος Γρήβας ότι σήμερα είναι ευκαιρία για τους παίκτες του Απόλλωνα να δείξουν κάποια πράγματα στον προπονητή τους. Τρίτο φάουλ του Τζέφερσον, Μάρια. Λοιπόν, είναι ένα τρίτο φάουλ που κάποια στιγμή θα ερχόταν. Θεωρώ ότι άντεξε καλά ο Τζέφερσον μέχρι να το κάνει. Από την πρώτη περίοδο είχε δύο φάουλ. Ο Ντέιβιτ Νόελ έβαλε το καλάθι, θα πάει και στη γραμμή. Ο Τζέφερσον θα πάει στον πάγκο. Θα περάσει ο Ρόμπινσον, παρόμοιος παίκτης αλλά πιο κοντός και όχι τόσο αποτελεσματικός κοντά στο καλάθι. Ο Νόελ βάζει τη βολή και ξαναδεί προβάδισμα στη γαλλική ομάδα. 53-54. Προσπαθεί ο Μπράουν, παίρνει την μπάλα, γρήγορη εκτέλεση, ζητά φάουλ. Ντόρση βγάζει άμυνα και κλέβει την μπάλα. Και μια ωραία πάσα για τον Κάπελαν και το τρίποντο. 56-54. Τέταρτο τρίποντο στο παιχνίδι για τον Διέκο Κάπελαν. Μόνο η πάσα, Μάρια, άξιζε το καλάθι. Ναι, Γρηγόρη. Μόνο η πάσα του Ντόρση άξιζε. Ναι, πραγματικά ήταν μια φοβερή φάση και η πάσα κάτω από τα πόδια. Όμως απαντούν με τρίποντο του Μποκολό. Το κακό για τον Απόλλωνα, θετικό για την γαλλική ομάδα, ότι έχει πάρα πολλούς παίχτες που μπορούν να κάνουν ζημιά από την περιφέρεια. Ήταν ο πέμπτος παίχτης, ο Μποκολό, που έβαλε τρίποντο για την Γκραβελίν. Κάπελαν πάει τον double team, για να δούμε. Δεν δόθηκε η μπάλα στον Ρόμπινσον. Εδώ φλερτάρουν με το λάθος οι παίχτες του Απόλλωνα. Δεν το έκαναν, αλλά έχουν μόνο 3 δευτερόλεπτα για να τελειώσει αυτή η επίθεση. Ξανά η φάση, βλέπετε την ρυψοκίνδυνη πάσα. Κάπελαν παίρνει μπάλα, απλά σουτάρει. 3 δευτερόλεπτα μπορούσε να γίνει κάτι καλύτερο. Όσο και αν πίεζει ο χρόνος, ο Κάπελαν δεν βρήκε ούτε καν στεφάνι. 56-57, ο Απόλλωνας κρατάει πάρα πολύ καλά. 6 στα 12 είναι τα τρίποντα, 50%, 7 στα 11. Για τη γαλλική ομάδα είναι αρκετά ψηλό το ποσοστό, κοντά στο 65%. Είναι όμως ομάδα που ξέραμε ότι σουτάρει πάρα πολύ καλά. Βατή, δεν τα καταφέρνει ο Μποκολό από πάρα πολύ κοντά, αλλά οι παίκτες του Απόλλωνα έπεσαν όλοι πάνω στον Μποκολό και δεν πήρε κανένα στο rebound. Μπούιξ θα μπει, δεν είναι η πρώτη φορά που το κάνει, είναι η τέταρτη-πέμπτη φορά που το κάνει. Και φτάνει τους 13 πόντους, διεμβολίζοντας την άμυνα του Απόλλωνα. 58-59. Αφήνουν ελεύθερο το τρίποντο και να λοιπόν που το βάζει ο Τζέραλτ Ρόμπινσον. 7ο τρίποντο στο παιχνίδι για τον Απόλλωνα, όσα έχει και η Γκραβελίν. 59-59. Μπούιξ. Από μετά ξανά για τον Μπούιξ, πάμε στο Γρηγόρη. Λάθος, μέχρι στιγμής δεν έχει σκοράρει στο δεύτερο μέρος ο Μπράουν. Δεν χρειαστήκε. Ναι, ακριβώς. Αυτό είναι το θετικό, ότι ναι, ο Απόλλωνας βρίσκει λύση στο σκοράρισμα χωρίς να πάρει δράση ο Μπράουν ακόμη. Γρήγορο σούτ από τον Μποκολό. Αυτή δεν ήταν επίθεση για την Γκραβελίν. Ένα τρίποντο από τα 7,5 μέτρα.
Μπράουν θα μπει, όχι, έχασε τον έλεγχο, ευτυχώς μένει μπάλα στον Απόλλωνα. 4 δευτερόλεπτα, έγινε το σούτ, άστοχο. Είναι πολύ γρήγορος ο ρυθμός σε αυτό το παιχνίδι. Μποκολό βγάζει έξω, ελεύθερο τρίποντο, άστοχο όμως από τον Ακπομετά που έχει ένα εύστοχο μέχρι στιγμής. Και βλέπετε με λιγότερες επιλογές ο Απόλλωνας, με όχι και τόσο βαθύ ρόστερ, καλά κάνει ο Ντόρσεϊ και δεν τρέχει. Εδώ τα rebound είναι καλύτερος ο Απόλλωνας με συν 5, 20-15. Τρίποντο από τον Ρόμπινσον, άστοχο αυτή τη φορά. Παραμένει το σκορ στη ισοπαλία. Οι Γάλλοι κάνουν επιθέσεις των 10-12 δευτερολέπτων, ο Απόλλωνας κάνει επιθέσεις των 20 δευτερολέπτων. Εδώ βλέπετε ο Βατί παίρνει το επιθετικό rebound και μόνος του τελειώνει τη φάση, φτάνοντας στους 8 πόντους, 59-61. Εδώ πρέπει να πάει ένα double team. Μπράουν μετρά το καλάθι, μπάλα πρόλαβε και χτύπησε στο ταμπλό. Μπορεί να μην μπήκε, όμως ο Μπράουν φτάνει. Θα ξαναδούμε τη φάση στους 16 πόντους. Εδώ παίρνει την μπάλα, χτυπάει στο ταμπλό και μετά έρχεται η τάπα. 61-61, αλλαγή, φεύγει ο κουρασμένος Κάμπελαν, περνά ο Τζέισον Ντέτρικ, βγάζει σουτέρ, βάζει σουτέρ. Ο κύριος Χουγκάς, που και αυτός κερδίζει εντυπώσεις στο πρώτο παιχνίδι με τον Απόλλωνα. Τρίποντο από τον Νόελ, άστοχο, ευνηδιασμός για τον Απόλλωνα. Ο Ρόμπινσον δεν αφήνει γρηγορά το κενό του Τζέφερσον να φανεί. Ακριβώς, και ήταν ακόμη μια εξαιρετική ασίστα από τον Μπράουν. Ένας παίκτης ο οποίος παρά το ύψος του μπορεί να δώσει τόσο εντυπωσιακές πάσες. Έδωσε και στο πρώτο δεκάλεπτο εξαιρετικές πάσες στον Τζέφερσον. Και να μιλήσουμε και με αριθμούς, ο Ρόμπινσον, συγγνώμη, από την ώρα που έχει μπει στο παιχνίδι αντί του Τζέφερσον, έχει 7 πόντους. Απλά, όπως είδαμε και τώρα, υστερεί στα αμυντικά του καθήκοντα. Δεν είναι εύκολο, πρέπει να γίνονται και τα double team και είναι συνολική η ευθύνη. Εδώ από μετά πέτυχε το καλάθι πολύ εύκολα. Στα ένας εναντίον ενός είναι εντυπωσιακοί οι Γάλλοι. Οι παίκτες του Απόλλωνα από την άλλη επιθετικά εκμεταλλεύονται όλα τους τα χαρίσματα. Παραδείγματος χάρη, ο Ντέτρικ είναι ένας πολύ καλός σουτέρ. Εδώ από τη στιγμή που έμεινε ελεύθερος θα το βάζει το καλάθι, γιατί είναι στη βραδιά του Απόλλωνας και βάζει αυτά τα σουτ. Τρίποντο ελεύθερο από τον Μποκολό, άστοχο, rebound του Ντόρσεϊ, ο Μπράουν πάει για το κάρφωμα και θα τον πηδώσει μέσα. Είναι το 67-63 και αναγκάζεται να πάρει time out ο κύριος Μονσό. Τρομερό παιχνίδι για τον Απόλλωνα. Και εγώ θα επαναλάβω, κρίμα που οι φίλοι του δεν τον τιμούν απόψε με την παρουσία τους σε μία από τις βραδιές που μπορούν να γραφτούν στην ιστορία και για τον Απόλλωνα και για το κυπριακό μπάσκετ. 67-63, ο Απόλλωνας, φίλες και φίλοι, έχει πετύχει ήδη όσους πόντους έβαλαν απέναντι στην Κραβελίν η Μίνσκ, που έβαλε 63, λιγότερους δηλαδή, και η Νανσί που έβαλε 68 σε 4 δεκάλεπτα. Ο Απόλλωνας στα μέσα της τρίτης περίοδου έχει ήδη βάλει 67 πόντους απέναντι σε αυτή την ομάδα. Νομίζω οι αριθμοί μιλούν από μόνοι τους για το πόσο μεγάλη εμφάνιση κάνει απόψε η ομάδα της Λεμεσού. Και δεν νομίζω να το περίμεναν πολύ. Όλα τα προγνωστικά, ακόμα και στα πρακτορία στοιχημάτων, αν θέλετε να το πούμε έτσι, ήταν πολύ εναντίον του Απόλλωνα. Ξεκάθαρο φαβορί η Γκραβελίν, και όμως απόψε ο Απόλλωνας τα διαψεύδει τουλάχιστον μέχρι τώρα. Γρηγόρη, οι οδηγίες του κύριου Χουγκάς, έχω την εντύπωση δεν πρέπει να είπε πάρα πολλά. Έτσι αλλιώς το time το πήρε ο κύριος Μονσό. Ακριβώς, Μάρε, ήταν για να συνεχίσουμε τον ίδιο ρυθμό, να προσπαθήσουν να κλείσουν στην άμυνα ουσιαστικά τον σέντερ της ομάδας, ο οποίος εδώ κάνει και το φάουλ ο Ντέιβι με το νούμερο 14. Και ο Απόλλωνας έχει την κατοχή της μπάλας και προηγείται και με 4 πόντους. Λοιπόν, ο Απόλλωνας, που είναι πολλά τα καλά νέα, καταρχήν
έχει συμπληρώσει 4ο ομαδικό φάουλ η Γκραβελίν και έχει και 4 προσωπικά φάουλ πλέον ο Βατή, ο οποίος είναι ο βασικός σέντερ και μόλις τώρα θα πάει στον πάγκο για να προβληματιστεί, γιατί έφτασε στα 4 φάουλ και θα κάτσει εκεί για κάμποση ώρα έχοντας αυτά τα 4 φάουλ. Ο Νόελ είχε έναν τραυματισμό, επέστρεψε σιδερένιος και πάει τώρα στη γραμμή. Οι Γάλλοι συμπληρώνουν και το 5ο ομαδικό. Μόλις ένα ομαδικό φάουλ έχει ο Απόλλωνας στην τρίτη περίοδο. 2 και 12 πριν από το τέλος. 68-63 από την πρώτη βολή του Dave Noel. Είναι στους 3 πόντους και τώρα στους 4. Ο Απόλλωνας κάνει πολύ καλή δουλειά και στην γραμμή και από τη γραμμή, με όλα τα δεδομένα εναντίον του, με απουσίες, με προγνωστικά, με δυναμικότητα αντιπάλου, καταφέρνει η ομάδα του Chris Fougas να προηγείται με 69-63. Κοιτάξτε τις βολές του Απόλλωνα, 8 στις 8 φίλες και φίλοι. Και ο Απόλλωνας συνεχίζει και τις πολύ καλές άμυνες. Ο κύριος Μονσόν μπροστά μας τον βλέπετε, δεν τον πιστεύει αυτό που βλέπει. Μας δεν μας νοιάζουν οι αντιδράσεις του, εμείς βλέπουμε την προσπάθεια του Απόλλωνα και καμιά φορά μπορεί να παραμιλούν οι προπονητές, αλλά έχει να κάνει και με την απόδοση του αντιπάλου, όχι μόνο με την απόδοση της ομάδας τους. Τρίποντο, άστοχο, ο Ντόρσεϊ παρακαλώ, ο πιο κοντός παίχτης στο παρκέ, παίρνει το rebound και ανανεώνει την επίθεση του Απόλλωνα. Ο Απόλλωνας στο συν 6. Ντόρσε σου 3 πόντων. Άστοχο. Εμπαγέκ πήρε το rebound και τρέχει το παρκέ. Πάει να μπει, κάνει λάθος. Κλέβουν οι παίκτες του Απόλλωνα. Ευνηδιασμός. Ντόρσε, έστω και έτσι και με λίγη δόση τύχης. Ο Μπράουν κάνει το 71-63. Μάλιστα. Οι Γάλλοι δεν έχουν καθαρό μυαλό. Ο Απόλλωνας σκοράρει με κάθε τρόπο. Είναι στο συν 8 και τα έχουν χαμένα κυριολεκτικά οι Γάλλοι. Είναι, Γρηγόρη, θα το πω για πρώτη φορά απόψε, ο Απόλλωνας έχει ευκαιρία να πάρει μια πολύ μεγάλη νίκη απέναντι σε αυτή την τεράστια δυναμικότητα ομάδα απόψε. Μάρη, αν πάρει αυτή τη νίκη θα μιλάμε για ιστορική νίκη πρώτα απ' όλα και μετά για την πόσο μεγάλη μπορεί να είναι απέναντι σε αυτόν τον αντίπαλο. Για να μην πω ότι θα αλλάξει και όλη την χρονιά του Απόλλωνα από εδώ και πέρα και στην Ευρώπη και στην Κύπρο. Ας ελπίσουμε ότι μετά από αυτό το παιχνίδι θα δούμε και τον κόσμο του Απόλλωνα ανεξάρτητα με το αποτέλεσμα. Παντούρης με τη λήξη του χρόνου. Εξαιρετικό. 73-63 από τον Γρηγόρη Παντούρη. Όλοι οι παίκτες του Απόλλωνα μηδενός εξαιρουμένου κάνουν τρομερά πράγματα φίλες και φίλοι. Δεν το πιστεύουμε ότι ο Απόλλωνας προηγείται αυτής της ομάδας ένα δεκάλεπτο πριν το τέλος με 10 πόντους διαφορά. Κούρτη. Η μπάλα έξω, να βγει και αυτή η άμυνα. 3 δευτερόλεπτα. Ο Παντούρης κλέβει, τελείωσε ο χρόνος. Τελείωσε ο χρόνος, ό,τι και αν γίνει. 13 δευτερόλεπτα πριν το τέλος. Όλη η επίθεση για τον Pizza Express Απόλλωνα. Μία καλή επίθεση, όπως λέει και ο Γρηγόρης, να αυξηθεί κιόλας η διαφορά και να πάμε για την τελευταία περίοδο. Για να δούμε τον Ντόρσεϊ. Ο Απόλλωνας έκανε μια τέλεια τρίτη περίοδο. Τέλεια. Ντόρσεϊ πέφτει χαμηλά. Δεν προλαβεί ο Μπράουν. Ο Ντόρσεϊ πρέπει να κάνει το σουτ. Δεν πειράζει. 73-63 φίλες και φίλοι. Ο Απόλλωνας είναι στο συν 10 απέναντι στην πανίσχυρη Γκραβελίν. Πάμε σε διάλειμμα. Θα επιστρέψουμε για την τελευταία περίοδο.
Επιστροφή φίλες και φίλοι στην αίθουσα του Απόλλωνα. Ήταν ευκαιρία έτσι να πάρουμε κι εμείς μία ανάσα. Βλέπουμε εξωπραγματικά πράγματα απόψε και μακάρι ο Απόλλωνας να συνεχίσει έτσι και στο τέλος να φέρει στη Λεμεσό και στο κυπριακό μπάσκετ μία πολύ μεγάλη νίκη. Απομένουν όμως 10 λεπτά και καλό είναι να κρατάμε μικρό καλάθι. Ξανά μαζί φίλες και φίλοι, έχει ξεκινήσει μόλις η τελευταία περίοδος με τον Απόλλωνα στην πρώτη επίθεση, τον Παντούρη να μπαίνει και να παίρνει φάουλ. Ό,τι καλύτερο στο τελευταίο δευτερόλεπτο της επίθεσης. Ο Παντούρης θα πάει στη γραμμή για 2 βολές. Ξανά η φάση, κοιτάξτε, κρίμα που δεν μπήκε κιόλας συμπάρα στο καλάθι, γιατί τους νίκησε όλους εκεί ψηλά ο Παντούρης. Γρηγορά οδηγίες Chris Χουγκάς. Λοιπόν, να προσέξουν στην επίθεση να συνεχίσουν με τον ίδιο ρυθμό φυσικά και στην άμυνα να προσέξουν να μην αφήσουν τα ελεύθερα τρίποντα, τα οποία είναι αυτά που τους έχουν πληγώσει μέχρι στιγμής. Μάρε, το καλάθι του Παντούρη τώρα έπρεπε να μετρήσει επειδή δεν έχω την βοήθεια του monitor εγώ εδώ. Συγγνώμη Γρηγόρη, δεν σε άκουσα. Η απομάκρυνση της μπάλας που έγινε στο lay-up του Παντούρη. Όχι, ήταν καθαρή. Λοιπόν, ο Παντούρης έβαλε μία βολή. 74-63. Στο συν 11 ο Απόλλωνας. Καθαρό μυαλό. Το καθαρό μυαλό είναι αλήθεια. Το είχε στην τρίτη περίοδο ολόκληρο ο Απόλλωνας. Δεν το είχε η Γκραβελίν. Να μην γίνουν λάθη και ο Απόλλωνας μπορεί να πάρει αυτήν πολύ μεγάλη νίκη. Έχουμε νέα ενημέρωση από τον συνάδελφο Μάριο Πολυδόρου και πάλι τον ευχαριστώ. Κατάγια, κρίγια για τον όμιλο του Κεραυνού. 86-96, οι Ρώσοι κερδίζουν. Επομένως ανοίγει ο δρόμος για τον Κεραυνό να αυξήσει αύριο τις πιθανότητες πρόκρισης του με μία νίκη επί της Άσεσοφτ. Και έχουμε και ημίχρονο στη Λευκοσία. Έθα Καρσίακα 33-46. Η Έθα δεν τα πάει καλά. Αν χάσει και σήμερα πάει στο 0-3 και νομίζω τελειώνει και μαθηματικά από την υπόθεση πρόκριση. Εδώ χάθηκε ένα σχεδόν σίγουρο καλάθι για τον Απόλλωνα. Άστοχο όμως το τρίποντο για τους Γάλλους που συνεχίζουν να μην κυκλοφορούν καλά την μπάλα. Μιλήσαμε για τις επιθετικές επιδόσεις του Απόλλωνα απέναντι σε μια ομάδα που διακρίθηκε για την άμυνα της. Στα πρώτα 2 παιχνίδια δέχτηκε συνολικά ανά αγώνα 65 πόντους η Γκραβελίν και δέχτηκε ήδη σε 3 δεκάλεπτα 74 και τώρα 76 από τον Απόλλωνα με την προσπάθεια του Jason Detrick. Η Γκραβελίν που εδώ κερδίζει φάουλ είχε βάλει 96 πόντους στη Μίνσκ και 80 πόντους στην Νανσί. Απόψε ο Απόλλωνας τι έχει περιορίσει στους 63. Βεβαίως υπάρχουν άλλα 8 περίπου λεπτά για το τέλος του αγώνα. Όμως νομίζω Γρηγόρη ότι πέραν του τι βλέπουμε απόψε στο παρκέ και οι αριθμοί δικαιώνουν τη μεγάλη και εξηγούν κιόλας τη μεγάλη διαφορά που κάνει απόψε ο Απόλλωνας απέναντι σε αυτήν την ομάδα. Ακριβώς Μάρη, είναι ένας εντελώς διαφορετικός Απόλλωνας από αυτόν που είχαμε δει μαζί εδώ στην Λέμεσο απέναντι στην Νανσί. Ένας πιο οργανωμένος Απόλλωνας, ένας Απόλλωνας που γνωρίζει πολύ καλά τι θέλει μέσα στο παρκέ. Και φυσικά σήμερα μπαίνουν και τα σουτ, κάτι το οποίο είχε λείψει ειδικά προς το τέλος του αγώνα με την Νανσί, όπου εγκατέλειψαν οι δυνάμεις. Ο Μπούιξ έβαλε 2 βολές και επιμένουμε φίλες και φίλοι να μιλάμε για την διαφαινόμενη πολύ μεγάλη βραδιά του Απόλλωνα, γιατί έχουμε να κάνουμε μια ομάδα που είναι καλύτερη από την Νανσί και φαίνεται και από το γεγονός ότι κέρδισε εκτός έδρας. Εδώ μειώνουν οι Γάλλοι στους 9, 76-67 με το κλέψιμο
και κάρφωμα του Μπούιξ και νομίζω είναι πάρα πολύ σωστό το time out του Chris Hougas και θα πάμε να τον ακούσουμε γιατί η γαλλική ομάδα φαίνεται να επιστρέφει στο παιχνίδι και είναι ενδιαφέρον να ακούσουμε τις οδηγίες του προπονητή του Απόλλωνα. Θα μας τα μεταφέρει ο Γρηγόρης γιατί η δυνατή μουσική δεν μας επέτρεψε να ακούσουμε τον προπονητή του Απόλλωνα. Πάμε στον Γρηγόρη γρήγορα. Λοιπόν, ήταν περισσότερο για να σταματήσει τον ρυθμό που πήραν, τον ξέφρενο ρυθμό που πήραν εδώ στα τελευταία λεπτά οι Γάλλοι. Σίγουρα με αυτό το κάρφωμα η ψυχολογία των Γάλλων θα ανέβει. Αυτό που θέλει ο νέος προπονητής του Απόλλωνα είναι να μην χαλαρώσει η ομάδα του. Μάλιστα. Και να προσέξει κυρίως ξανά την αθλητικότητα των Γάλλων και τα ελεύθερα τρίποντα τα οποία αφήνουν, καθώς άφησαν αρκετά ελεύθερα τρίποντα, άσχετα με το αν είναι άστοχοι μέχρι στιγμής οι Γάλλοι. Έχεις δίκιο. Το καλό για τον Απόλλωνα είναι ότι τα τρίποντα αυτά τα κάνουν όχι οι καλύτεροι σουτέρ. Βλέπουμε ήδη τον Λουμ στο παιχνίδι. Για να δούμε το τρίποντο για τον Απόλλωνα. Μπήκε και βγήκε η μπάλα από την προσπάθεια του Νόελ. Τρέχουν οι Γάλλοι, τρέχουν και βγάζουν επιθέσεις στο 6 με 10 δευτερολέπτων. Εδώ τώρα τι έχουμε? Έχουμε 3 παίχτες να πέφτουν πάνω στον Κούρτι και συνέχεια να έρχεται το φάουλ στο επιθετικό rebound που πήγαν να πάρουν οι Γάλλοι και θα έβαζαν 2 εύκολους πόντους. Είναι σωστοί οι διαιτητές. Είναι άλλη μια φάση όμως που δείχνει αυτό το triple team πάνω στον Κούρτι. «76-67, 26-22 τα rebounds». Και Έφερσον θα πάρει φάουλ. Έχει ώρα να σκοράρει ο Απόλλωνας. Είναι στο συν 9. Ναι, Γρηγόρη. Στο παιχνίδι και ο Κόπελαν με κάποιο ελεύθερο σούτ, ίσως αν δοθεί ευκαιρία, πολύ ευχαρίστως νομίζω ο Κόπελαν θα ξαναεκτελέσει τους Γάλλους. Ας το ελπίσουμε, γιατί ο Απόλλωνας δεν αρκεί μόνο να παίζει άμυνα. Δεν θέλουν και τίποτα να βάλουν 9-10 πόντους οι Γάλλοι. Πρέπει να βγάλει πόντους και στην επίθεση. Ο Ντέτρι κάνει γρήγορο σουτ, αστοχή. Rebound από τον Κούρτι. Τρέχουν οι Γάλλοι και έχουμε ένα καλό φάουλ για να σταματήσει ο ευνηδιασμός. «6 και 20 για το τέλος». Εδώ ξανά η φάση, το φάουλ του Ντόρση. Και εδώ κλέβει την μπάλα ο Ντόρση. Κρίμα. Χάνεται ο ευνηδιασμός. Χάνεται και ο ευνηδιασμός και ένα σχεδόν σίγουρο καλάθι, γιατί ήταν 3 εναντίον 1. Τέλος πάντων, ο Απόλλωνας είναι ακόμα στο συν 9. Θα πρέπει όμως να μειωθούν τα λάθη. Έχουν πάει στα 11-11. Τρίποντο εύστοχο. Έτσι είναι, Γρηγόρη, όπως το λες. Δεν θα μπορούσαν να στοχούν και συνέχεια. Ο Τζούλιος Τζόνσον φτάνει τους 9 πόντους. Είναι καλός σουτέρ και πρέπει να τον προσέξει ο Απόλλωνας. Διαφορά πέφτει στους 6 από τους 11. Νόελ θα πάρει φάουλ. Είναι το τρίτο ομαδικό. Βλέπουμε και τα ομαδικά, γιατί ο Απόλλωνας είναι πολύ καλός απόψε στις βολές, όπως και στα τρίποντα. Βλέπετε 7 στα 20 για τον Απόλλωνα, 8 στα 20 για την Κραβελίν. Η ώρα του Μπράουν, όπως μας λέει ο Γρηγόρης, φεύγει από το παιχνίδι ο Τζέφερσον με 3 φάουλ. Θα πάρει ανάσες και σίγουρα θα επιστρέψει στο παρκέ. Ντόρση, καθαρό μυαλό. Χρειάζεται ο Απόλλωνας. Εδώ βρήκε διάδρομο. Έκανε βήματα όμως ο Ντέτρικ. Λοιπόν, ο Απόλλωνας πρέπει να ξυπνήσει, γιατί εδώ και λίγη ώρα, ναι,
Έκανε βήματα ο Ντέπρι. Είναι σωστό, όπως είδαμε και από το replay. Εδώ και λίγη ώρα δεν τα πάει καλά. Τρίποντο άστοχο ευτυχώς. Σώζει, όχι για πολύ όμως. Ο Νόελ, νέα επίθεση για την Γκραβελίν. Μπούιξ. Σταυρωτές τρίπλες. Τρίποντο. Και αυτό εύστοχο από τον Τζόνσον. 76-73. Κυριολεκτικά από το πουθενά μπαίνουν στο παιχνίδι οι Γάλλοι. Εκμεταλλευόμενοι και τα λάθη του Απόλλωνα. Δεν πήγε η διαφορά στους 11 σε εκείνο τον χαμένο ευνηδιασμό και πάει στους 3 από τα 2 τρίποντα. Έτσι είναι στο μπάσκετ. Δεν θέλει και πολύ να γυρίσει ένα παιχνίδι. Νόελ, καλή προσποίηση, ελεύθερο σουτ. Ούτε τώρα. Τζόνσον βάζει μπάλα κάτω, σουτάρει και ευστοχή. Είναι on fire που λέμε ο Τζόνσον. 76-76, απίστευτα πράγματα. 3 τρίποντα από τον Τζούλιους Τζόνσον και με ένα 9-0 οι Γάλλοι φέρνουν το παιχνίδι στα ίσα. Ελπίζουμε να μην μείνει η προσπάθεια στον Απόλλωνα. Κάπελαν τρίποντο μέσα. 79-76. Πέμπτο τρίποντο και για τον Κάπελαν που είναι στους 17 πόντους. Επιτέλους, αν μπορούμε να το πούμε έτσι. Μπούιξ, επιθετικό φάουλ. Δεν θα τα έβαζαν και όλα. Όπως είπαμε πριν, δεν θα τα χάνουν και όλα. Βάζει και ένα Απόλλωνας, βγάζει και μια άμυνα και είναι ξανά στο συν 3 και time out αναγκάζεται να πάρει ο Μονσό. Ο Απόλλωνας επιστρέφει στο προβάδισμα. Ήταν το μεγαλύτερο σερί, πρέπει να πούμε αυτό, στο παιχνίδι. Το 9-0 που έκαναν οι Γάλλοι το είχαν ξανακάνει στο ξεκίνημα του παιχνιδιού, όταν ο Απόλλωνας ήταν μπροστά με 12-17, προηγήθηκαν με 12-16. Πρώτο σκόρερ του παιχνιδιού είναι με 20 ο Μπράντον Μπράουν. Θα πούμε ότι ο Απόλλωνας ό,τι και αν κάνει, ακόμα και αν χάσει, θα έχει κάνει μια υπεράνθρωπη προσπάθεια. Το θέμα είναι να μην μείνει αυτή η προσπάθεια. Όπως ήρθαν τα πράγματα και αφού έφτασε μέχρι εδώ, θα είναι κρίμα να μην πάρει την νίκη. Πάμε στο Γρηγόρη για τις οδηγίες του κύριου Χουγκάζ. Ηρεμία ζήτησε ο κύριο Χουγκάζ από τους παίχτες του και στην επίθεση να προσπαθήσουν να βρουν τον Μπράουν ή τον Κόμπελαν, ενώ ζήτησε από πλευράς στην αντίπερα όχθη, στην άμυνα δηλαδή, ζήτησε να προσέξουν και πάλι τα ελεύθερα τρίποντα, Μαρία. Και τα λάθη, διότι πρέπει να σταματήσει ο Απόλλωνας να δίνει εύκολους πόντους στην Γκραβελίν κάθε φορά που κάνει ένα λάθος. Ατομική προσπάθεια από τον Νόελ ήταν όμως άστοχος. Το παράκανε, Μαρία. Ο Νόελ, η αλήθεια, έχει χάσει 2 ελεύθερα σουτ και τώρα που θέλουμε τα πάντα να λειτουργούν προς όφελος του outsider, πρέπει αυτά τα ελεύθερα σουτ να πηγαίνουν μέσα. 3 και 28 για το τέλος, 79-76. 4 ομαδικά φάουλ για τις δύο ομάδες. Δεύτερο προσωπικό για τον Νόελ σε αυτή την φάση. Ο Κούρτ είναι στη γραμμή. Μέσα η πρώτη βολή. 4 οι πόντοι του. Όταν τελειώσει το παιχνίδι, φίλες και φίλοι, μην φύγετε, γιατί θα έχουμε ζωντανά και τη συνέντευξη τύπου των προπονητών, πιθανότατα και παιχτών, αν επιλέξουν να πάνε στην αίθουσα τύπου. 79-78 το παιχνίδι, στις λεπτομέρειες θα κριθεί. Η ομάδα που θα έχει το πιο καθαρό μυαλό θα το πάρει. Λάθος από τον Ρόμπινσον εδώ, πολύ εύκολο λάθος σε μια φάση όπου είχε και την διείσδυση και τιμωρεί ο Μπιούιξ. Δυστυχώς 79-80 στο συν 1 στην Γκραβελίν με ένα σερί 10-0.
Βρήκε την ώρα να κάνει κακό σερί ο Απόλλωνας. Μπράουν πάει να τα βάλει με όλους. Κάθηκε φάουλ. Μπράβο στον Μπράντον Μπράουν. Παλικαρίσια ενέργεια. Μάριε, Ναι, Γρηγόρη. νομίζω η αντίδραση του προπονητή τους, ο οποίος βρίσκεται μπροστά σου, τα λέει όλα έτσι. Ναι, τα λέει όλα. Ουσιαστικά έκανε μια κίνηση θέλοντας να πει στους παίχτες του πώς ακριβώς έπρεπε να μαρκάρουν. Έκανε και ένα jump stop εδώ ακριβώς μπροστά μου. 81-80, με αυτό το καλάθι τερματίζει και το κακό σερί για την ομάδα μας. Έντεκα 0 ήταν το σερί, όχι 9. Μπράντον Μπράουν μέσα και η βολή. Είναι άλλη ομάδα από όλας και από τη γραμμή των βολών, γιατί όσοι είδατε το παιχνίδι με την Νανσίτα θυμάστε όσο κακά ποσοστά είχε ο Απόλλωνας από τη γραμμή. 82-80. Πάμε για μια-δυο καλές άμυνες. Γιούιξ, τρίποντο, άστοχο και πολύ κακό. Και ήταν αποτέλεσμα της καλής άμυνας του Απόλλωνα. Τον ανάγκασε να κάνει αυτό το τρίποντο από τα 7-7,5 μέτρα. Ντόρσι. Μπράουν μπαίνει. Δεν μπαίνει μπάλα στο καλάθι. Δύο βολές όμως, ναι. Και δύο βολές σε αυτό το σημείο είναι χρυσάφι. 82-80. Αν μπορούμε κάποια στιγμή να έχουμε τις βολές, θα παρακαλέσω, γιατί είναι ένα πολύ σημαντικό στατιστικό σε αυτό το σημείο του παιχνιδιού που γίνονται συνέχεια φάουλ και οι δύο ομάδες πάνε στη γραμμή. Τις έχουμε, ευχαριστώ πάρα πολύ. 10 στις 11 για τον Απόλλωνα, 16 στις 19 για την Γκραβελίν. Ο Απόλλωνας που συνεχίζει. Μπράντον Μπράουν, 24 πόντι. Δεν νομίζω υπάρχει αμφιβολία για ποιος είναι ο MVP τουλάχιστον του Απόλλωνα, αν κερδίσει το παιχνίδι και το αγώνα. Δεν είναι μόνο τη σκοράρει, δεν χάνει και τις βολές και σκοράρει πόντους που είναι πολύ σημαντικοί. 25 πόντι του Μπράντον Μπράουν, ο Απόλλωνας στο συν 4 απαντά με 5-0 σερί στο σερί της Γκραβελίν. 12 δευτερόλεπτα. Οι λίγοι φίλοι του Απόλλωνα προσπαθούν να αποσυντονίσουν τους Γάλλους. 2 λεπτά για το τέλος. Κούρτι θα μπει, βγάζει έξω, τρίποντο, άστοχο. Πολύ σημαντική αστοχή αυτή από τον Μπιούιξ. Ο Απόλλωνας μπορεί να πάρει αυτή τη νίκη. 1 και 40, 100 δευτερόλεπτα. Σφύριγμα και επιθετικό φάουλ του Τζέφερσον. Αν είναι δυνατόν να κάνει τέτοια ώρα αυτό το φάουλ ο Τζέφερσον. Τέλος πάντων, μακάρι να μην στοιχήσει. Με την κατοχή για τον Απόλλωνα χάνεται αυτή η ευκαιρία. Υπάρχει time out. Δεν ξέρω αν έχουμε κάποιο πλάνο αυτού του φάουλ του Τζέφερσον. Λοιπόν, μέχρι να το έχουμε, έτσι για αλλιώς υπάρχει time out στο Ιλεμεσό. 84-80. Για να δούμε εδώ. Τραβηγμένο σφύριγμα από τους διαιτητές στη διεκδίκηση της θέσης. Θεωρώ ότι εδώ μπορούσαν να είναι λίγο πιο επίκης. Με βάση και το πώς πάει το παιχνίδι, είναι ένα physical game. Και αυτή η φάση νομίζω αδικούν λίγο τον Απόλλωνα. Αν και για να είμαστε δίκαιοι δεν χρειάστηκε να ασχοληθούμε πολύ μαζί τους. Γρηγόρη, είναι το πιο σημαντικό time out του παιχνιδιού για μένα. Και πολύ ενδιαφέρον να ακούσουμε από σένα τι είπε ο Chris Hougas στους παίχτες του. Λοιπόν, στην επίθεση η μπάλα θα πάει στον Μπράουν, τον πιο ζεστό παίχτη αυτή τη στιγμή στην ομάδα. Και αν δεν μπορεί ο Μπράουν θα ελευθερωθεί για να εκτελέσει ο Κόπελαν από την γωνία. Ενώ ζήτησε πολύ προσοχή στην άμυνα και να μην κάνουν φάουλ, καθώς κάθε φάουλ πλέον σημαίνει 2 βολές. Ακριβώς. Μποκολό θα μπει, βγάζει άμυνα, ποιος παρακαλώ, ο Μπράντον Μπράουν. Κάπελαν στον ευνηδιασμό, φοβήθηκε ο Κάπελαν, ευτυχώς ανανεώνεται η επίθεση του Απόλλωνα. 3 εναντίον 2, έπρεπε να βγει ο ευνηδιασμός, τέλος πάντων. Πάλι καλά που είχαμε το επιθετικό rebound.
Ντόρσι μπαίνει, λάθος από τον Ντόρσι που δεν έκανε το σουτ. Μποκολό, καλάθηκε φάουλ. Δεν κάνεις τέτοιο φάουλ στον ευνηδιασμό, Μάριε. Μα και δεν κάνεις και τέτοια επίθεση. Δύο φορές οι παίκτες του Απόλλωνα φοβήθηκαν να στείλουν την μπάλα στο καλάθι. Και εδώ γίνεται 84-82. Χάνει συνεχώς ευκαιρίες ο Απόλλωνας. Είναι όμως ακόμα μπροστά. Ο Μπούιξ έβαλε το καλάθι, πήγε στους 21 πόντους. Είναι πρώτο σκόρερ για την Γραβελίν. Και τώρα στους 22, 84-83. Ένα λεπτό για το τέλος. Τζέφερσον σκριν στον Ντόρσεϊ, προσοχή να μην γίνει λάθος και εδώ. Μπράουν. Τρίποντο του Μπράουν, μέσα! Ασταμάτητος. Μπράντον Μπράουν. 28 πόντι και... είναι αμυντικό το φάουλ. Είναι αμυντικό και πρέπει να προσέξει ο Τζέφερσον, μη δεχτεί τεχνική ποινή. Αυτό μας έλειπε τώρα. Ο Μπράουν είναι, συγγνώμη. Για τον Μπράουν τι φάουλ είναι αυτό? Είναι... είναι το τρίτο προσωπικό. Εντάξει, βλέπω τον Μπράουν που δεν είναι παίκτης που διαμαρτύρεται πάρα πολύ συχνά. Επειδή είσαι και πιο κοντά θα δεχτώ την δική σου την... 87-84, 87-85 από τις σημαντικές βολές του Σιρίλ Ακπομετά. Είναι time out. 45 δευτερόλεπτα πριν το τέλος. Θα δοκιμάσουμε να ακούσουμε τον Chris Κουκάς, γιατί παίζει και πολύ δυνατή μουσική απόψε στα time out. Ναι, εντάξει, όπως ενημερωνόμαστε, δεν θέλουν οι άνθρωποι του Απόλλωνα να πηγαίνει κοντά το μικρόφωνο. Σεβαστό, αν και η αλήθεια να λέγεται, είναι μια ιστορία αυτή που δεν θα έπρεπε να ασχοληθούμε. Τέλος πάντων, δεν υπάρχει τίποτε να κρύψει κανείς. Το κάτω-κάτω είναι κάτι που συνηθίζεται στις μεταδόσεις μπάσκετ, όπως και να έχουν τα πράγματα. 87-85. Ο Απόλλωνας έχει την κατοχή. Δόθηκαν οι οδηγίες του Chris Κουκάς. Ακούμε στα γρήγορα τον Γρηγόρη Γρηγορά. Η επίθεση του αγώνα, Μάριε. Η μπάλα και πάλι στον πιο ζεστό παίκτη του αγώνα, τον Μπράουν. Και αν δεν τα καταφέρει αυτός, η ίδια οδηγία με πριν, ο Κάπελαν να πετύχει το έκτο του τρίποντο. Το θέμα με τον Μπράουν είναι ότι απόψε είναι αξιόπιστος από παντού. Είναι και από την περιφέρεια και με τις διεισδύσεις, ακόμα και με δεύτερες επιθέσεις, με επιθετικά rebound. Για να δούμε, Ντόρσι. Όντως, όπως το είπε ο Γρηγόρης, η πιο σημαντική επίθεση του αγώνα. Ντόρσι θα μπει, προσποιείται, κάνει το σουτ. Επιθετικό rebound του Νόελ, ο οποίος δεν μπορεί να βάλει την μπάλα στο καλάθι. Επίθεση για τους Γάλλους. Τρίποντο. Όχι, είναι μέσα από τον Ακπομετά. 87-88. Έχασε ευκαιρία ο Απόλλωνας να βάλει ένα καλάθι νίκης και το βάζει ο Ακπομετά. Ελπίζουμε ότι δεν είναι καλάθι νίκης. 87-88 στον πόντο η Γραβελίν. Κρίμα. Ο Απόλλωνας βρέθηκε πάρα πολύ κοντά στη νίκη, δεν έχει ακόμα χάσει. Ως με αυτό τρίποντο του Ακπομετά που έχανε προηγουμένως το ένα μετά το άλλο, το έβαλε όμως αυτό. Εδώ η τελευταία προσπάθεια του Ντάριλ Ντόρσεϊ διστάζει λίγο την ώρα του σουτ και από εκεί πέρα είναι καθαρή τάπα από τον Σαρά Καμαρά. Και το τρίποντο που ακολουθεί, φαρμάκι από τον Ακπομετά. Εντάξει, νομίζω Γρηγόρη
η τελευταία επίθεση του Απόλλωνα. Ξέρουμε σε μεγάλο ποσοστό ποιος θα την πάρει. Ακριβώς, Μάρε. Είναι τον Μπράουν, έτσι. Ακριβώς, να βγει screen από τον Jefferson για να βοηθήσει τον Brown. Καθώς έχει πολύ καλό έλεγχο της μπάλας ο Brown, μπορεί να δημιουργήσει μόνο στο επίθεση. Αν του βγάλουν το σωστό screen. Για να δούμε. Λοιπόν, τελευταία επίθεση του παιχνιδιού. Αν την πάρει όλοι ο Απόλλωνας αν σκοράρει κερδίζει το παιχνίδι. Κάπελαν, όχι λάθος, Νόελ, τάπα, όχι δεν είναι τάπα, είναι φάουλ από τον Καμαρά. Δύο βολές για τον πολύ καλό απόψε Απόλλωνα από τη γραμμή των βολών. Βεβαίως και οι Γάλλοι έχουν 7,5 δευτερόλεπτα για μια δική τους τελευταία επίθεση, ό,τι και αν γίνει. Συστάσεις στον πάγκο για να καθίσουν κάτω. Dave Noel με 4 πόντους απόψε. 12 στις 13 οι βολές του Απόλλωνα, 19 στις 22. Μην μας τα χαλάσει τώρα ο Noel. Βάζει την πρώτη. Σοφαρίζει. Και σκοράρει για τη δεύτερη. Ο Απόλλωνας είναι μπροστά. Μία άμυνα να τελειώνουμε. Ντόρση πιέζει. Ο Μπούιξ. 2 δευτερόλεπτα. Με τη λήξη το χάνει. Ο Απόλλωνας είναι ο μεγάλος νικητής, φίλες και φίλοι. Τεράστια, πολύ μεγάλη νίκη για τον Pizza Express Απόλλωνα. Η πρώτη στον 7ο όμιλο του Euro Challenge και τη νίκη απέναντι στην πρώτη ομάδα της περσινής σεζόν στη Γαλλία. Απέναντι στην Γραβελίν, την αίτητη μέχρι τώρα Γραβελίν. Ο Απόλλωνας κερδίζει 89-88, μια θρυλική βραδιά, πραγματικά θρυλική βραδιά. Ένας θρίαμβος για τον Απόλλωνα, ένας θρίαμβος για τη Λεμεσό, ένας θρίαμβος για το κυπριακό μπάσκετ. Και φίλες και φίλοι, αυτόν τον θρίαμβο θα τον ακολουθήσουμε και εμείς με τα ρεπορτάζ του Γρηγόρη Γρηγορά. Θα δώσουμε χρόνο στον συνάδελφο και βεβαίως θα έχουμε ζωντανά και την διάσκεψη τύπου. Μπράβο στον Απόλλωνα, ο οποίος απόψε μας κάνει πάρα πολύ περήφανους. Πάρα πολύ περήφανους. Νίκη απέναντι σε αυτήν την ομάδα με 89-88. Τι μεγάλη νίκη. Τι μεγάλη νίκη πετυχαίνει απόψε ο Απόλλωνας. Οι παίχτες του είναι συγκεντρωμένοι και χειροκροτούνται από τους ηρωικούς, θα τους χαρακτηρίσω, λίγους φίλους του Απόλλωνα που τους έκαναν την τιμή να είναι απόψε μαζί τους. Λοιπόν, πάμε στον Γρηγόρη Παντούρη. Και Γρηγόρη, θέλω να ξεκινήσεις με αυτόν τον τρόπο που θα το θέσω. Λίγοι έκαναν απόψε την τιμή να έρθουν απόψε να υποστηρίξουν τον Απόλλωνα με τον Γρηγόρη τον Παντούρη εκεί κοντά σου. Γρηγόρη, καταρχάς συγχαρητήρια και από μένα και από τον Μάριο. Νομίζω ότι αυτή τη στιγμή δεν είναι μόνο ο κόσμος του Απόλλωνα που δυστυχώς ήταν απόν σήμερα, είναι όλη η Κύπρος περήφανη. Αυτό η νίκη ήταν πολύ σημαντική για μας. Γυρίσαμε σελίδα, κάναμε μια νέα αρχή και η νίκη απέναντι στον Γραβελίνο επιβεβαιώνει ότι όλοι οι παίκτες και η ομάδα είναι εδώ. Εμείς με τον κόσμο θα τον καλέσουμε να έρθει στο γήπεδο. Εμείς πιστεύουμε σε αυτόν. Θα προσπαθήσουμε να κάνουμε τα πάντα για να το φέρουμε εδώ. Πού πιστεύεις ότι κρίθηκε η σημερινή ιστορική αναμέτρηση? Ήμασταν πολύ διψασμένοι, όλοι θέλαμε πάρα πολύ να νικήσουμε το παιχνίδι. Ο νέος προπονητής που ήρθε έχει αλλάξει και την ψυχολογία και όλοι οι παίχτες ήταν θετικοί. Μόνο μία μέρα κάναμε προπόνηση και την επομένη έχει μπει στο γήπεδο